Όποιο χεράνε η αιτία μου, μάχ το μενέλο του ξαπόστηλες. Όπο τον έρμο, ακόμα τέτοια χαρά είναι. Αφού πήγες και άδειες, όλο το μπούκοβο στο κέκλεις και ήταν φασολάβα. Λοιπόν, τέρμα. Τελείωσε μέχρι να γυρίσει η Αλεξάνδρα. Την φροντίδο του την αναλαμβάνω εγώ. Καταλάβα, άντερο για άντερο δεν θα το μείνει. Ένα λάθος ήταν με ξεμένα για τέτοιο άνθρωπο. Όχι, αλλά έχω την αφρούλα και ειλικριμένα δεν ξέρω τι θα γίνεται. Συνεχίσετε έτσι ητιό σας. Το καταλαβαίνεις ότι αυτό που κάνετε δεν είναι λογικό. Και βέβαια, είναι λογικό. Τι ήθελες δηλαδή να αφήσω τη Χασάπαινα να θριαμβεύσει? Καλά μόνο. Δεν τρέπεζε να σκύφτεσαι μόνο αυτό και όχι τον κακόμοιρα, τον παιδυρό μου. Τον ξέρεις ότι είναι ακόμα στο κρεβάτι? Ναι, βάλε μας τώρα για τις φωνές. Πρέπει να θέλω να την μπορούσα για να μην πιάσουν στο στόμα τους την οικογένειά μας. Να ήταν μαύρια η ώρα που σου κάνα κουβέτα. Να, εγώ φταίω, εγώ, που μια χάρη μου ζήτηξε η κόρη μου και εγώ θυσιάστηκα για να την κάνω. Του παιδυρό μου θυσίασες. Εσύ μια χαρά είσαι. Αμάν πια από αυτό το παιδυρό σου. Λίσχαξες πια. Θα ανέμοντο για το ρουπορέπισμε. Δεν λιτώ μασαρά. Βγάν το σκάθμο. Δεν χρειάζεται. Θα πάει η μάρα της Λιδίας. Και τι θα κάνει δηλαδή? Θα στήσει οδοφράγματα στην εθνική οδόσο τον Γιάντο Πάριο. Βρε, μα μου σε παρακαλώ κάτσια. Δομήν έχει καμία γαστρετερή. Τι δε και κολλήσεις. Έρχεται κι ουμένιος αύριο. Και τι νόμιζες βρε? Θα πάω ξεφράκοντι στα γκούρια. Έχουνε γνώση φύλεκες. Θα λάβω τα μέτρα μου. Κι ειλικρινά τώρα δεν έπρεπε να έβερτε. Μέγεται κατά υποχρέωση. Έχει χαθάρωζα. Με θερμό δε βεγάστε. Δεν είδα βάρε μνές. Ορίστε, μάλλον να είσαι κι ολής γαστρετερή. Τι θα λέει η Μενέα? Δεν μπορούμε να σ' αφήσουμε μες στο μικρόβιο. Γιατί να μεταφράζεις τον μαγό? Δεν έχω. Έχεις αλή, ναι καλυμμένο. Πάντως σήμερα, μη μου μαγείρεψετε, μπουκιά δεν κατεβαίνει. Ας βεδερά να πάω το δοκάμο. Πώς? Μη μεταχθείς, αποκαλύφθηκα. Σμπέθερε, λέω. Έλα να πάω το δοκάμο. Σου έχω φέρει έτοιμο φιδέοχο από το σπίτι. Δεν σε προκάμω πια. Είμαι προνοητική απλώς. Και ξαναζεστάμε να το δώσεις. Τον έχω φέρει σε θερμός. Το καινούριο πράμα είναι άλλο πράμα. Αζώ και μας και απ' τα δύο αφρούλα μου. Αχ, έχω πάλι 2 μέριδες. Λυπηθείτε με. Ορίστε, το στομάτι του γίνει στα ανθρώπου, άστη την ησυχία του. Και χαλιάγωσε βάνει τα βάγια τι όχι. Το ποιος δεν δεθύνει. Ποιος, την ησυχία του. Να μην το συζητήσουμε καλύτερα. Απά, υπονοάς κάτι για μένα. Έχεις τη μύγε και μυγιάζεσαι, Ας έχω κι εγώ κάτι πρώτη, δεν σε προλαβαίνω πια. Προπορίστια, σταματήστε. Ποιος ο λόγος θα τσακώνεστε? Ξέρετε, τον πιστεύω και με γάζει και συμπεριφέρω, πως το ξέρω στο σπίτι. Ξέρω τον λιωθείς, ώρα θέλετε τώρα απόκαλη από τον τονό. Α, έτσι, με βουτώνεις και δεν ξέρω μετά τι κάμου. Όμπας, λύσε και άξιες πια με το δικάλι. Δεν είναι ένα φαγητό. Στο πάλι, πάω. Αν έχει κασαρδερίτη εδώ, όπως λες, δεν φτάνει το φαγητό, πριν ήκαει και απολύμανση. Βίκαιο, δεν έχω αφρούλα μου. Ήχο πιστεύω και αυτό το σκέφτη. Τώρα σμέθανε, σε δάξες πάθω πάνω σου. Στόματα μιλώ και με σχολιάζεις. Βέλετε τώρα σε τι παριστάς την παστρικιά. Έχει τον ουσού στο λαμπά, αθρούνα μου, κι άσε με μένα. Τι είναι τούτο? Με χλώρεδο σου καρισείς. Εμφίβαινο με το χυμό, θα το πιάξει η μυρούδια τον άδρωμα με στα ρώσια του να του τα βιασχάμου. Σε χειρουργείο δουλεύει, δεν είναι συνηθισμένο. Στο υλόπνευμα δεν τους περάλευε η κατοικότσαρός τους. Αυτό είναι κατάλληλο για την περίσταση. Να υποδιάσει ο τόπος είναι κατάλληλο για την περίσταση. Ένα μοσχογολής υγεία, φύγω εκεί. Να, το τώρα βάλε με το λεμόνι. Μ' αυτό δεν τα σκοτώνται, μικρόδι. Ούτε τους μεύτερα όμως. Ας συμπεθύσει αν έμεινα κάνω τη δουλειά. Τώρα βρήκε κι αυτό. Έλα λεδιά μου, τι κάνεις? Εγώ καλά είμαι. Εσείς εκεί ζείτε ακόμα. Ναι, καλύτερα είναι ο Μενέλος. Συνέρχεται σιγά σιγά. Δεν λέω για το Μενέλο, μαμά. Γεια σας, ανησυχώ περισσότερο. Μούρε, για μένα μη φοβάσαι. Αλλά οι άλλοι δεν ξέρω, θα βγει ζωντανία από εδώ μέσα σήμερα. Μαμά, σε παρακαλώ, είπα μόνη. Βρώσε το όπως την οργή. Μούρε, εγώ τη στην οργή και στον περνιπιέσω. Εσύ ανέβη και σε εκεί για το Μενέλο.
Θέλω να μη σου προσιλοβαίνεις το στόχο σου. Αυτό λέω κι εγώ στον εγώ. Και δεν ξέρεις πάω. Έλα. Κλείσε τώρα, μη μας ακούς. Να σε πάρω και μετά. Εντάξει. Και δεδίδα. Σε δεδίδα. Δε σε πιστεύω, καλύτερα ζική. Μανταροκάρθης. Τι ερώτησιν τώρα. Αυτούνι. Δίνημα. Με θα σου καρίσω. Εγώ. Και να γίνω εγώ, συνεργός στο αεδήμα. Πηγαίνει να θυσαθείς αθέλικα τους πέφερος. Εγώ, ανάλαβα εγώ. Σε παρακαλώ λίδας μου, της Μπουκαρής. Τι θα τα διατάξεις τόλας. Της εργασία είναι. Δεν θα διαταγεί. Να είμαστε και δίδυμου. Εσύ, κάν του παρέα, εγώ θα καθαρίσω. Εγώ είχα ξεκινήσει. Να καθαρίσεις το σπέθερο. Έμα αυτό θέλω να προλάβω. Αφρούλα άστες φουκαρίστρα. Γιατί δεν θες να πάνω του μιλήσεις. Ούτε σε σένα θέλω να μιλήσω. Σώψω τι ανάμκι. Μα γιατί είναι ωραίος τύπος έξω καρδιά. Βρε δώσε εδώ της φουκαρίστρα. 3. Γύρι στον κεφάλι. Μην έλα. Θέλω τουαλέτα. Άσε μας και σε άνθραπε μου τώρα. Πήγε ρούφα λίγο φυτά, εκεί να σφίξεις. Δεν βλέπεις? Το παρακαθαρίζουμε. Και ευτυχώς ο μπαμπάς είπε να σφουκαρίσουν πρώτα με χλώριο και μετά με λεμόνι. Κύριε, μισάμε. Ένα προβλήμα θα πούγει ο κόσμος. Εντάξει. Αλλιώς είναι η φρεσκά δε λεμόνιο σε ένα χώρο. Να, αλλά να αναπολυμανθεί πρώτα ο χώρος δεν γίνεται δουλειά. Υπάρχουν εκεί άσμα απονηματικά που δεν επιβαρύνουμε τώρα στενή. Μα ότι έχει μάθει, ο καθένας καθαρίζει. Ναι, αλλά αν δεν δει τζέρια σε απόγεια καθέναν άλλον, τι νόης Αντωνίο, ότι έπρεπε η μάνα μου να ακούσει τι λέει δική σου και να κάνει αυτό. Όχι. Όσο μια ενημέρωση καταφωνηματικά το λέει η Αντωνία. Μα γεχίλος μανέλα ως επελέξε να μείνει η τελευταία μυρωδιά του λεμόνιου. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Λοιπόν, μπορεί να βγει και σειρά με κλήρωση. Ή μπορεί να επέμενε πάρα πολύ μαμά της Αντωνίας. Η δική σου τραβούσε τη σφουγαρίστρα. Αφού η δική μου ξεκίνησε πρώτη να το κάνει, ναι, αλλά με λάθος τρόπο. Δεν είναι κοκκυρά η μάνα μου Αντωνία. Άντρα και παιδίκου, μάταρε μόνη της τα νιάτα της μέσα στο ίδιο σπίτι. Και παιδί η δική μου δεν χειροκόμησε ποτέ κανέναν. Πάει να πει ότι δεν έβαθε να σου βουγαρίσει. Πάω, πάρε κόριξιά. Μη χαλάρωσε λίγο κι εσείς τώρα. Όχι, γιατί πολλά μας τα έχει κάνει αφορούλα τις τελευταίες μέρες. Ποιος η μάνα μου? Η μάνα μου, που γελιώσει στο Μάρο. Ζηφισιά. Η γάμαρση για το Μαναθών. Η δική μου έρχεται από το Ιχάλαιο. Ναι, αλλά βολεύει το μέτρο. Η δική μου παίρνει γελιοφορία. Από πού τη συγκοινωνείς? Αποτελούνε δικαιολογητικό? Μήπως τα παρακύλαμε, σαν μου τη λέγε εκείνιασκό μου? Κάτω, από το λαπά της μάνας μου γιατρεύτηκε ο άνθρωπος. Γιατί μάλλον εξαφανίστηκε το θερμός με το φιδέ που έφερε η δική μου. Απλώς ο παιδερός μας έδειξε τις προτιμήσεις του. Η μαμά μου μαγειρεύει καλύτερα από τη δική σου. Τι μας λάσκα? Όχι. Αλλά όμως είναι υπέροχα. Είμαστε όλοι μια χαρά. Χαζομάρε σου, Πακοσταντίνος. Βάρος οι γυναίκες σαν εις από πού μα περβιούνται. Και με το στομάχι μου καλαμίν ανησυχείς. Μα όλα πια στα λέει. Και βέβαια, μου λύφεις. Αλλά μου, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Έλα τώρα σταμάτα, έλα, σε παράγκαλω το. Επιμένω. Στα τελεία. Δεν είμαι ο μόνος. Θα μιλήσουμε μετά. Τι μετά ρε εσείς? Πείτε μου, ξακώθηκαν τις νυφαδές. Είναι 2 μέρες τώρα που δεν μιλούνται. Τι Αλιδία και Αντωνία. Ούτε τηλέφωνο δεν παίρνουν μία την άλλη. Να φουνε φανταστείς και ένα σινεμαδάκι που κανονίζαμε για απόψε το αγινώσαν. Είμαι η διατάχα μου για προνογέφαλο. Και η Αντωνία έχει το κότσι της. Δεν μπορεί καν να περπατήσει. Λέχει καλά η αλήθεια να Κωνσταντίνη. Αφού δεν έχει κότσι βριάρι μου, τότε για ψέμα δεν είναι ικανή. Όλα φιλιά από τη μητέρα σας έχετε κυτρήσει. Η Μανούλα. Τι καλά. Τι σήμες αντί είμαστε μαζεμένοι όλοι εδώ? Τα όλα της τα πρόλαβες εσύ βρε Κωνσταντίνα. Μα γιατί να την ανησυχείς? Αφού την ξέρεις πως πανικοβάλε. Της είπες και για τις νυφούλες της ότι μαλλιοτραβιούν δε. Αρή αυτό δίνει να σιώ. Εγώ στέλνω χωρία να πω 2 φίλες μαλώνων για χαζομάρες. Πρέπει να κάνετε κάτι. Μπαμπά.
Αν δεν σταματήσουν να μαλώνουν οι μανάδες τους, αυτές δεν θα ερεμήσουν. Ωραία, κύριε, τι δεν σου βοηθάμε να σταματήσουν. Μου είχε με ψέματα και κόλπα όμως πάλι. Τώρα θα βοηθήσεις, μπαμπά, κομμού. Είναι για καλό. Σου ήρθεις όλοι να λέω. Λοιπόν, πότε θα ξανάρθουν εδώ πέρα συμπεθέρες? Αύριο μου πανίκω. 2 θέλουν να κάνουν μηγενική καθαριότητα. Πριν έρθει η μητέρα σας. Μα έχει τίποτα το σπίτι? Με χαρά δεν είναι. Τώρα? Ναι, αλλά αύριο. Τι θες να πεις? Τόσο ρε, πόσο μπτελόρες με εβδομάδα. Εις τους χριστοσνικά, καλέ. Τι έγινε εδώ μέσα? Σπέχαρε. Σας κλέψανε. Ναι. Αλλά λίγο πριν φύγουν, ή παραπαραγγείλουνε κάτι έτσι για τη λιγούρα. Γιατί αφού γεμένε προβαντήρα μέσα, καλά δεν είναι η ίδια. Μαραθρόλα, τι λες? Δεν είναι? Από κλέφτες ο χαμός, αφρούλα μου. Τα παιδιά τα έκαναν αυτά εχθές που ήρθαν να με δουν. Γιατί τους δάγκασες, κυλί? Έχω τον Κωνσταντήρη που ήρθε σπιτήρι μου, τον είδα. Έτσι κάνουν αυτοί όταν βρίσκονται τρίστος. Θυμούνται τα παιχνίδια τους από όταν ήταν μικροί. Μόνο απ' όλα μου τους έμαθες να παίζουν. Ήτανε λίγο ζωήρι, είναι η αλήθεια. Ζωήρι, ευτή, κλειστά, πια, τα λαμορφωτήρια, την πατήσατε? Καλέ, τι όλες τον ανθρώπο. Ειλικρινά, συγκλώμη για το θέαμ, αλλά η τολόρεση έχει άδεια και εγώ είχα χειρουργεί το πρωί. Δεν μπορώ να πω να συμμαζέψω. Παχυβρεμένη ελετίνα αυτά που λες. Εξάλ εγώ για φασί να ήρθω. Ενώ εμένομαι στη Λιπρόνια. Κάτσι, εσύ σε μια γωνιά και για το σπίτι να μην νοιάζεσαι. Λαμπίκο, Θάνιος, τα πόγια. Θα σκάσαν το μεταχτής. Καλά, το πάτε και το κάντε. Αφήστε το σπίτι Κόσοβο. Καλά και συμμορά υπερβολές. Μια μικρά μεκατουσούρα κάναμε εκεί πέρα. Σαβά, η μάνα μου είπε ότι βρήκε πίτσα, μέχρι και πάμε στο πιάνο. Άτομα πάπα το ψηλό και άφησε το τελευταίο παταρόνι. Το ξέρεις ότι τις εξοντώσατε? Αμπά, σκεφτόμαστε για την αφρούλα τώρα. Ταλά, ότι δεν μου αρέσει ο τρόμπος. Τι της δεν σημαίνει ότι θέλω να αφήσετε τα κόκαλάτς κάνοντας φασίνα. Λιδιά μου, βλέπεις άλλον τρόπο να πάψουν να πνακώνονται, μόνο αν κουραστούν και σταματήσουν να πηγαίνουν. Τι τηλευθέρους συνεχίσετε? Μία φορά μόνο δεν είχε αποτέλεσμα. Κάθε μέρα δεν έχουν πει, ποτέ ήθετρο θα πηγαίνουν φαγετός στην Κηφισιά, κάθε μέρα κάτι νέο θα τις βρίσκει. Πολύ ζεστά το έχετε πάρει το θέμα των τζακωμών. Ναι, γιατί καταδικάζουμε τη δία αγάπη μου για αυτό. Καλά δεν παίξανα και μπουνιές. Δηλαδή, δεν κατάναβα. Πρέπει να όρθουμε με τη μούρικα τους όντους σαπίδι για να κινητοποιηθούμε. Όχι αγάπη μου, το κακό πρέπει να το χτυπάς νωρίς. Μα πόσο βύστητοποιημένοι είστε απέναντι στα κοινωνικά ζητήματα. Βάζουμε κι εμείς το λιθαράκι μας σε Ζουναήλ. Αν χάσουμε την ανθρωπιά μας, είμαστε χαμένοι. Και γιατί έχετε κοιμάσει? Δείπνο για 10 άτομα. Θα έχει κομπάρσους. Τι κομπάρσους, Ζουναήλ? Ένα δείπνο. Είναι και καλά τα χαμουδί. Θα είναι για τους παλιούς συμμαθητές του Μπαμπάθη. Και ο Άρες έχει ήδη ανεβε πάνω. Και λέει Ρόνι. Και χαίρεστε βρε Ζουζουναήλ μου. Η μάνα μου ήρθε σήμερα με τα πόδια του μπάνα. Αστράδο δεν ξεχώριζες. Και αύριο πάλι αυτό και απ' την αρχή. Επιτελούμε εκείνον οικόριο. Και σε αυτή τη μάχη θα υπάρχουν και απώλειες. Και θα αφυσιαστεί η μάνα μου για την πέταξη της βίας. Και ο αγαμέ μου να στις ίδιας. Εδικόριο. Ευτυχώς που αμένει στο σχολείο αύριο. Ζουζουναήλ, δείξε μου εμπιστοσύνη. Και κυρίως μην πεις τίποτα στην ηθέρα σου. Πρέπει όπως τίποτα να ανεβε πάνω. Μα δεύτερη μέρα στη Συρογενική. Φοντάζεσαι πως θα γυρίσουνε το βράδυ σπίτι. Σιγά σιγά λιδία μου. Σιγκάνι μου φύγει κι η πέτσα με ζαζόλα. Καλό είναι τόσο. Καλό είναι παιδί. Με ευχαριστώ πολύ. Την ευχή μου να έχεις. Παναγιά μου. Τι πόνος είναι αυτός μέσα τα νεύρια. Τι έτσι κάνουνε? Μάχρε μου, μα ξαθεωθήκατε. Καλέ, τέτοια γενική είχα να κάναμε το γαμό της Ολγίτσας μας. Άντε τελειώσατε για σήμερα, ευτυχώς. Τι εννοείς για σήμερα, Λιδία? Το στιστή έχει καθαριστεί για την επόμενη δεκαετία? 2 φασινές ενεγόμενες κάναμε. Ναι, αλλά μέχρι να έρθει η Αλεξάνδρα θα ξαναλερωθεί. Μάλλον. Πάλι κόσμο θα γιομενέλος, αμά και αυτός ο χριστιανός και τον Ιθάκη και σοβαρό, δεν ήξερε πώς είναι η ψυχή του πάρτι. Τα αγόρια έχουν καλονίσει κάτι. Τα αγόρια πολύ στο σωρό, όλο που το έχουν ρίξει τελευταία. Είχε αυρεμά.
Μία πια σκέδαση έχουνε κι αυτοί. Να βροβίζουνε το σπίτι του πατέρα. Τους πολύ δημιουργικώς σφερτήρια. Όχι, θα κάνουνε ένα τουρνουά. Σε αυτό το ηλεκτρονικό που παίζουνε και θα κρατήσει γύρω στη βδομάδα. Τι έκανα, λέει, στη βδομάδα? Ναι, θα έχουν πρωί, με τελικό και τελικό. Άμπα, θα κάνουνε και απονομή να ξέρω ότι θα φορές το κόκκινο χαλί. Κοκκινόχα λίγο στο σινέμα, βρε μάμα, όχι στους αγώνες. Γιατί εκεί τις τρώνε? Πετσέτε για τον Ιθνότα. Είσαι λίγο ταραγμένη, λίγο νευρική. Πώς θα μείνει με, δηλαδή, να κάνουνε και τουρνουά, μωρέ. Όπως κι αν το λένε, εγώ θα καθαρίσω. Είναι, βλέπεις, που δεν θέλω κι εγώ να ανακατεύθω στον νοικοκυριό της πεθεράς μου. Γιατί? Ο Βάζε μη της πάει σκάνα κρίσταλο. Θα το πληρώσουμε, κυρία μου. Πώς το κάνει η βοήμια? Θα βάσω μια κατσίκα. Δεν είναι αυτό, μωρά. Αλλά αν δεν της αρίζει τρόπος που καθαρίσω, θα έχω μάλες γκρίνιες. Απα. Και μόνο που το σκέφτηκα, αγχώθηκα. Κοίτα τώρα που το σκέφτομαι κι εγώ. Δεν ξέρω αν θα μπορώ όλη την εβδομάδα. Τι έχεις δουλειές? Έλα, μωρέ, γλυδία. Δεν έχω να πάω στο αυτό. Στη διάστημα, άρρωστον Ευαγγελισμό. Πώς συλλεύεται η τελεία? Εδώ και 10 μέρες. Κι εγώ, πώς και δεν το ξέρω. Γιατί έχεις αποξέναθει από την οικογένεια, γλυδία, καιρό, σου κουρώ τον κόδωνα. Βλάμα, ενηθιές στο σουκομιό θα είναι δύσκολο. Μαθήτριάς μου για τον Ιφικό. Αύριο είναι η πρόβα. Παντρεύει την κόρη της Μαράχδας. Ούτε αυτό το ξέρεις, γλυδία. 3 μπέρες στο γόντο, προσκλητήρο και τριγύριζα εδώ πέρα. Όχι στραχάματα και σύρα, μαμά. Μη σου βώ ότι μπορεί να έρθει η κυφιά μου, ότι είχα και δική. Ζήλεψα από τον ονό. Καλήτια σου είναι πάνω από 90. Καταλαβαίνεις τώρα τι με περιμένει, έτσι? Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, πολύ δύσκολο έβαμα. Δηλαδή, όταν εσύ θα μπορέσεις. Κοίταξε, Αντωνίτσα μου. Εγώ ξέρεις που σου θέλω να βοηθώ και να συντρέχω τον συνάνθρωπο. Ο συμπέθερος μας νοιάζει τώρα. Όχι, συνάνθρωπος. Μη με διακόβεις. Είμαι λοιπόν συντραχτικά και συμπονητικά. Αλλά έξω όλο αν αυτόν τι είμαι. Είμαι και ξελιτεμένη. Πού λείπεις από το σπίτι, λες? Όχι, θα πάμε τα άστρια στο Βουπερτάλ. Σκάισε, Μαρινά, όλο κληρώσω. Σκέφτομαι λοιπόν και μαλισταρώ να το επισπεύσω κιόλας τώρα να γυρίσω πίσω στον πατέρα σου. Λίδι να το επισπεύσεις. Γιατί αν δεν το επισπεύσω θα γυρίσουν πίσω 3 δόνδια και 8 κόκαλα. Κουράστηκες πολύ, μαν, μου λέω, κι αν με είναι να ψουφίσω κέτα να γυρίσω τον πατέρα σου, δάξ, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε τώρα, ας πάει μόνη της η μετέρα της Λιδίας. Όχι, ούτε αυτή να πάει. Να βάλε τη γυναίκα, ορίστε. Μωρέ ψόφισε, κι αυτή η καημένη, της δίκη γλώσσα όξο, σαν τους κλείς το ανήφορο. Μήπως να τη ζήτωσες τότε κι η μία συγγνώμη? Άτσι, φτιάξω ένα πακλαβά, δεν της το ρεπάμε αύριο. Να δει πώς είναι ο Γιαννιώτικος. Πας και ξεστραβωθεί. Δηλαδή, να μην της περιμένουμε καμία. Δεν θα ανέβει. Όπα, και έγινε πακόφημα της έλιξης. Σου λέω, θα κάνουν καιρό να ξανάρθουν. Η Χαρούλα είναι από το πρόεδρο στους δρόμους και η Αφρούλα ήδη φτιάχνει πάλι τσάκ. Ωραία μάλιστα. Τι έρευπα. Μπαπακόφητα. Έρθηκες? Όχι βρε αγόριο μου, αλλά κι εγώ κι ο Άρης φέρουμε όπου να είναι. Ωραία, τι σχέση έχει αυτό? Με έχουμε κάνει ήδη το σπίτι αλλού κάτω. Σκέφτομαι ποιος θα τα μαζέψει. Ναι, ζουζουνάρι μου, θα λέω εγώ ένα καθαρίζω στον κύφη και αμήν ανεσύχεις εκείνοντα να σκυπάνω την πόρτα. Όχι, με τη Λιδία δεν έχω μιλήσει. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Ναι, ζουζουνάρι μου, θα πρέπει να συγκλήσω τώρα. Να τα πούμε αργόντε. Με φυλάκια κι εγώ σ' αγαπώ. Καλώς την, πέρασε. Ακόμα έτσι είσαι, πίστευε ότι θα ήσουν ιδιαίτη. Γιατί κύφη σχέμα, Άρη Αντωνία, μην πεις πως δεν θα ανέβεις. Κι εσύ που το ξέρεις. Ποιος άλλος θα πηγαίνει? Βραντονία, όλοι βουλεύουν. Κι εσύ το ίδιο. Εγώ είπα ένα πολύ ωραίο ψέμα στο διευθυντή μου για να μην αφήσεις να κάνω μόνο μου τις δουλειές. Σιγά μην έχανα την ευκαιρία να το ψέξουμε μαζί τα πράγματα της Αλεξάνδης
και να κοτσουμπολέψουμε. Αχ, όχι μόνο η Λιδία. Έλα, να την πλύνει να κοιμαστείς, θα σε πάρουν τα ζουνιά. Ναι, αμέσως πάω. Αντωνία, το ξέρω ότι μερικές φορές είναι πάρα πολύ τρελή, κακότροπη, απότομη, αλλά να ξέρεις μόνο, Αντωνία, μου σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ μόνο η Λιδία μου. Είμαστε πολύ λίγες που τσοκωθήκαμε γι' αυτό ήτες βλακίες. Συγγνώμη εσύ. Αχ, πόσο δίκιο γημανούλα μου ψοφήσαμε. Βρε αγάπη, μήπως να άλυγες και αύριο στη βουλιά ότι σε άρρωστη. Ανάθεμα τον Άρη και τα κόλπα του. Ανάθεμα. Άξο τώρα, ας μην είμαστε αχάριστοι. Αν δεν ήταν ο Άρης οι συμπεθέρες, ακόμα θα τσακώνονταν. Έλα. Μόρες. Τώρα με κοροϊδεύει στο πρώτο αρχικό σας, το όμως δεν ήταν να κάνει τέτοιες υπεθέρες να ερεμήσουνε. Τι άντρα είσαι, καταλαβαίνω. Και ίδιο καταλάβαμε ότι το κάνατε για να τα ξαναβρούμε εγώ και Αντωνία. Τώρα αυτό ήταν παρεπιπτόντο στην υπόθεση. Και το 1200 βασανίστηκαμε γιατί η μάνα μου σίγουρα σαν λίγες μάρες θα ερεμούσε. Η μάνα σου αγαπημούσε, ο περνούσε ο καιρός, της ητώνε περισσότερο. Ναι, αλλά δεν είσαι η μάνα της Αντωνίας που πιστεύει ότι αυτή είναι η καλύτερη νοικοκυρά και καμιά άλλη. Η μάνα μου θαυμάζει τις καλές νοικοκυρές και ήξερα ότι η Αφρούλα η μαστέρη. Μάλιστα. Και δεν θέλει για κουβέντα, δηλαδή. Μα δεν ξέρω εγώ τη μάνα μου τώρα, ούτε που θα σχολιότανε. Μήνυμα τέτοια ώρα. Μάνα μου, σου στυλέσα με σιχαρούλα. Μάλλον μυθιστόρημα. Λιδία, καλησπέρα. Δεν παίρνω να μην ανοχλήσω. Γράφει Μπέλα. Ήθελα να δω αν τελειώσατε με τις δουλειές στον πεθερό σου. Τα κάνατε καλά. Βάλατε χλώριο παντού και ζάψτε την αποχέτευση. Δεν σου έχω εμπιστοσύνη. Ρε Λιδιά, πού σου καλά ξέρεις την μάνα σου. Τα δείξατε επί. Πλαμίν έρθει η πεθαρά σου και μας πει ανοικοκύρευτους. Αν έχετε ξεχάσει κάτι να πάω εγώ. Εσείς, οι δυο μαζί, δεν ξέρω βιβλία θα βγάλαντε. Ιστερόγαφο. Θα τη σκοτώσουν. Μπέλα. Παιδί μου, η λιούφα είναι όταν ούτε φωσχολιόταν η γυναίκα. Σαβά, δεν θα πιστέψεις. Ποιος μου έστειμε μήνυμου να κανονίσουμε να έχω μία καφέδι. Μη μου πεις αυτός ο αγγελίος ο Άγκης. Ποιος ο Άγκης καλέ, και η Αλίνα. Γύρισε η Αλένα στην Ελλάδα. Μάτρι σου λέω. Λες να μου πρώτε να πάω για καφέ στην Ενδία. Τι λες τώρα, παιδί μου. Δεν ξέρω ότι έχετε κρατήσει επαφές. Καλά, μη φανταστείς. 2-3 μηνύματα έχουμε ανταλλάξει για χρόνια πολλά. Το Αλίνα. Κι εγώ να σου πω κάτι. Κι εγώ θα ήθελα να τη δω. Σιγάρασα, βάμε τι καλές μου και στον Κένια κάτι που κοτραπίζει. Εδώ, εγώ δεν ξέρω αν πρέπει να πάω να τη δω μόνο. Τι έρεις, δεν ξέρεις. Φοβάμαι τι έρες στο Διονύση. Γιατί καλέ, τι θα κάνει. Ξέρω πόρνα να στον Τοθήνα, πίσω γυρίστε να του πούνε ιδέες. Δεν νομίζω ότι την έχει ξεπεράσει ακόμα. Δεν έχω καταλάβει. Η Μαρίνα 3 μηνές λείψει στην Αφερική. Ναι, αλλά δεν έχουν χωρίσει. Αυτό δεν σημαίνει ούτε ότι είναι καλά μαζί. Ούτε ότι ο Διονύσης δεν είναι ακόμα κολλημένος με την Αλίνα. Εσύ ρε παιδί μου θέλεις να βγεις μαζίψη. Όχι. Εννοείται που θέλω. Αλλά δεν ξέρω αν είναι σωστό να πούμε στο Διονύση ότι έχει επιστρέψει η Αλίνα με τα πόσα πέραστον. Χωρίσανε. Αν έχει αμπεβολίες βγεις και μην πεις τίποτα. Και αν το ξέρεις, γιατί με 2 μήνες, όχι καλά ότι θα βγούμε για καφέ, ότι είχε επιστρέψει βου την Ινδία, γιατί μου ρε μιλάνε. Όχι, αλλάγουνε καινούς γνωστούς. Εμπάρχουν τηλέφωνο και ρόδο, ντενός μου κι εγώ. Μπράβο ρε, πάντα που λέτε η μου βοήθεια σου ευχαριστώ. Πάντα στη διάθεσή σας. Την Κυριακή το μεσημέρι, με το πυρούνι στο ένα χέρι μαλλιά του βάρια, θα γεννούμε από το τραπέζινι. Στην κοιτάση που ευγούμε. Έβαλε στη ζαλάνα, όλα το λάδι, όλοι οι αγοί μου στο κρεμάτι. Όλο το βράδυ σου λέω να μίζα να πάμε. Όλοι μας στο σπιτάκι, μας να πάμε. Να τη γεννήθηκα σε αυτό το σόι, σαν το φορό της τραγωδιάς, σόι, γιατί γεννήθηκα ρε μία σε αυτό το σόι. Καρούλα μου, που είναι αυτή τη σύνη με ευμερίδα. Δεν είναι πάρου στο τραπεζάκι. Αν δεν πάρεις ο τραπεζάκης, θα την έβλεπα. Δεν είμαι και καμπός, έχει να κοίτα στο μπαρβεκιού. Κύριε τον δυναμό, τι κάνεις εδώ. Τι κάνεις, παιδάκι. Με εδώ, πρωινιάτικα. Από μου συγκύραμα. Ξεβράκωτος. Θα πάρονται ο κατόγωγος, έχεις μικρά παδιά. Ποιος, κόσμο, ζέβα. Νομίζω να άκουσες. Δηλαδή να.
Φωτογραφία εσάς, ευγράγη γειτονιά από τα παρκόνια. Άλλη όρεξη δεν είχε γειτονιά. Παλικά μήνα στον πατέρα σου. Τι εσπαθητιάζες στην αυλή, μην οκτώβουμε στο τάρταρο. Τίποτα δεν έχω πάθει, απλά θέλω να πάρω λίγο βιταμίνιντε. Δεν βγαίνει σε ταμπλέτα βιταμίνιντε προαγή, μεσό. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Εσύ, τι μίγας έχεις εμπιστεύει στις διαδοματικές ολόαλόκοτα πράγματα? Μάρε, πάμε τα κόλληματά σου. Γιατί είναι φυσιολογικό να ράζεις την παραλία στον ήλιο και στην αυλή του σπιτιού σου ένα λόκοτο? Ακούτε τι λένε, παιδιά? Γιατί κοιάζεις τον ουσοκόσμο? Να είμαι διαφέρει την καρνιάνη. Σου βαρύψου. Θα σε τάψω στην παραλία του Μουκαλιόντισσα. Καλάσε με τώρα. Χαδούλα, χαδούλα. Ξέρεις ότι ο γιώκας σου ξαπλάρει με το μαριό στον παρπάκιο. Και εγώ και όλο το οικοδομικό τετράγωνε. Κάτω φορές, εσύ εγώ, παιδιά αγόρι μου. Μη φωνάζετε στις αυλές, έτσι να κάνουμε, στις αυλάσεις τον είδα σε ξαβράκωτο. Ζέστη έχει ακόμα κάνει λίγο για θεραπεία. Είσαι δηλαδή αυτό το βλέπεις φυσιολογικό? Καλά. Δεν κάνει εκεί τίποτα χακό. Αμήν να φοβόμαστε μην κάνει κακό. Φέξε μου και χλίστεζα. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Δεν βλέπεις τι αρχίζει τα χάνει. Επειδή θέλει να μαυρίσει. Επειδή θέλει να μαυρίσει. Επειδή κάνει τροκάδιν επιτόπου και μας μιλάει. Επειδή αν εγώ κατεβάζει με τις ποδάρες του το τραπιζάκι ψολονιού. Αμήνα φοβόμαστε μην κάνει τροκάδιν επιτόπου. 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 Ένα ρουχαλάκι να βάλει χαρούλα. Με ένα ρουχαλάκι να βάλει. Σαβά μου ξανάστηλε. Απάντησέ της ρε μωρό μου. Τι, ξέρω εγώ, πέτα της εκεί πέρα ένα νέο να το κανονίσουμε. Και μια χαρά. Ξέρεις πώς καφέζεις εγώ που φύγει εγώ τώρα μες να δήλους μια δεκαετία? Μα εγώ δεν θέλω να την αποφύγω. Τότε κλείσεις ναδεβού. Ας. Σαβά θα πάρω τη μάνα μου να σένω. Δεν ξέρεις πώς να φτύσεις ισορροπίες. Έλα αφή μου. Έλα μανούλα, καλημέρα. Έχεις κάτι? Τι είναι, άχω, παιδί μου? Με έχει ζουρλάνο, πατέρα σου. Γενικά ή έχει γίνει κάτι? Τρώγεται μωρό όλη μέρα με το Διονύση. Αχ, μαμά, κι εγώ κάτι σκέτικο με το Διονύση πήρα να σε ρωτήσω. Τι πράγμα, παιδί μου? Έχει έρθει Αλίνα από την Ινδία και θέλει να βράθουμε για καφέ. Με έτσι πες το, δε κοντεψά κι εγώ να τρελαθώ. Ποιο? Παιδί μου, ο αδερφός εδώ και μία εβδομάδα έχει λυσάξει να κάνει ποτέ γυμαστικές κοινοθραπείες. Ας εγώ υπαρνισβάρνω όλα τα φιλοζόλικα μπαζάρκι, τις κορυγικές μας ζόξεις. Άρα το ξέρει ότι έχει γυρίσει, δηλαδή? Ναι, εγωγικά. Παν κι εγώ. Καλοπίες δε 2 ώρες να πάει για να δάσουσει. Αχ του φουκαρά μωρέ. Προσπαλεί να την πετύχει. Μάλλον, κάπου τυχαία. Και τι και νύχει, πει, τίποτα σε κανέναν. Μου έχουμε όλη μέρα τον εξάψανο του μπαμπά σου. Εγώ ρε μόμα, τι λες να κάνω να πάω? Και καλέ με την Αλίμα. Ξέρου ποιο. Καλάς. Αφού το ξέρω ότι ο Νης, θα ρωτήσω τον ίδιο να έχει πρόβλημα. Όχι, κάτσε. Μορελίδια, κάτσε. Ναι, υπόθεση, έκανα. Δεν βάζω και το χέρι μου στη φωτιά. Άσοι που θα τρόπιαστη, άμα καταλάβουν πως κάλα. Με το συμπέρασμα. Αν, ας σου πω, ξέρεις τι θα κάνω, θα του πω να έρθει από εδώ μια βόλητα. Και θα προσπαθείς να καταλάβουν τι πες. Καθόλυτε σου κόρφιασε με μορελίδια. Άμα τον φωνάξεις μόνο του, θα καταλάβει ότι είναι επί τούτου. Ζούλαζω τα τέφια, πρέπει να πεις, ώστε να μην είναι εύτυποψιασμένος και να μπορείς να το ψάρεψετε. Μορελίδια. Πολύ ωραία ιδέα σου να μαζευτούμε εδώ όλοι μαζί, να πούμε τα νέα μας. Ναι βρε παιδιά, χαθήκαμε τον τελευταίο έκερο. Τι λέτε βρε παιδιά? Την Κυριακή δεν ήμασταν μαζί. Ναι, ως φυσικές παρουσίες ουσιαστικά, όμως έχουμε αποξενωθεί. Θε κουβέντα, αδερφέ. Άντε, για πείτε κανένα νέο. Εγώ το τελευταίο καιρό σκέφτω με μια κερνιά πατέτα. Οι σκέψεις δεν είναι νέα. Δεν πειράζει, για το Μιχάλη είναι. Ο Μιχάλη, σας πληροφορώ πάντα, κατεβαζιδές. Ναι, στην πράξη έτσι μετωπείς κάποια μικρά προβλήματα. Αυτά. Πείτε, ρε παιδιά, πείτε, τι άλλα. Λοιπόν, πώς θα σας θέλονταν να είχατε ένα σφουγγάρι το οποίο
Δεν χρειάζεται στην ψυχή μου. Καταπληκτικό. Εγώ αν είχα 3 ευχές, τη μία εκεί θα την έκαιγα. Βαρεθήκατε τα βρεμένα σφουγγάρια που κρέμονται στους γέρες και τις μπαταρίες. Έχει τη νέη στη Σωθήνο Μερή Μιχαλάκη που διακόπτω, αλλά εγώ πρέπει να την κάνω. Κάτσε, Διονύση, κάτσε, δεν μας είπες τα μέα σου. Τα έδια ρε παιδιά, πώς τα ξέρετε. Η Μαρίνα, στη Νέα Υόρκη. Καλά, φαντάζομαι. Τι χωρίσατε? Όχι ακριβώς, απλά της ξεκαθάρισα ότι δεν την παλεύω με τις σχέσεις από απόσταση, άμα γυρίσει βλέπουμε. Και αυτή η λογική ισχύει και σε άλλες περιπτώσεις, πια λογική, το άμα γυρίσει βλέπουμε. Αναλόγω σε ποιες περιπτώσεις αναφέρεστε. Γιατί αναφέρεστε στην Αλίνα όχι? Δεν είσαι στην Αλίνα, Σιλόντο. Δεν, πώς Σιλόντο, δεν μου σκένικα μιλάμε. Γιατί η Μαρίνα, για τον τροχό, Σταμάταρ, Μιχάλη, έστειλε μήνυμα στη Λιδιώτη, επέστρεψε και αναρωτιόμασταν, αν το ξέρεις. Ναι, μου το έπαν τα παιδιά από τη φιλοζωική. Και τι σκέφτησα να κάνεις? Τίποτα. Τι νοήμα είχε, αυτό θα ξαναφύγει. Αλήθεια. Εγώ δεν κατάλαβα κάτι τέτοιο. Τι ακριβώς? Σου πάνε φίλοι σου, απλά ότι έρχεται Ελλάδα. Και αυτοί από γνωστό το έμαθαν, γιατί εσένα τι σου έγραψα, ότι επιστρέφεις. Τα πάτρε εδώ. Δηλαδή παίζει να εμπιστεψεί μόνιμα. Τα λέει τι παίζει, αυτό είναι σίγουρα εκεί. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Τάξε, οκ, ας κάνω ό,τι θέλει. Λοιπόν, εγώ πρέπει να την κάνω, γιατί έχω αρχίσει. Θα τα πούμε θα βρεις τη μα. Καλά να περάσεις, Διανυσάκο. Και για δετισμός τι? Στη Γερογερακίνα. Τζα, και μη κοιμάσαι. Με πιλατεύεις, κορισάκι μου, όμορφο. Άσε με το καψαρόνα γύρω. Αν δεν είπαμε χριστιανοί μου, θα περιμένουμε το παιδί να του μιλήσουμε. Είπαμε, ξύπαμε και αύριο, μέρα το Θεού είναι. Καλώς το παλικάρι μου. Γεια, έλα αγόρι μου, κάτσε μαζί μας, θα τα πούμε. Όσο και δεν την πέσατε ακόμα, έλα μου δε. Καλέ, από τώρα, ούτε 11 δεν είναι η ώρα. Καλά, καλή νύχτα. Έλα παιδί μου, έλα να μας κάνεις λίγο παρέα. Όχι, μωρέ πόνο να την πέσω, έχω πόνο και αφάνω. Θα τον βάρεις. Τώρα βρήκες να ξυπνήσεις, εσύ, τα πάμε. Βρει αγόρι μου, κάτσε καν, δούτα μια πλάκα, δεν μπορώ να σου κάνουμε. Ωρα, κάθισα. Τι θέλετε, τα μιλήσουμε βραγάπη μου, τι έχεις, τι σ' απασχολεί? Αφού τα ξέρεις, άμα, γιατί ρωτάς? Έλα μου δε. Αυτό που ξέρουμε εμείς είναι ότι γύρισε η Αλίνα. Αλλά δεν ξέρουμε ούτε πώς νιώθεις εσύ, γι' αυτό ούτε τι έχεις σκοπό να κάνεις. Τίποτα δεν έχω σκοπό να κάνω. Δεν θέλεις να τη δεις. Τάξη. Άμα την πετυχώ τυχεία, δεν θα της γυρίσω και την πλάτη. Ζήσε Μάη, μην αφάς τριβίγη. Παιδάκι με ενδιαφέρεις ή όχι? Εγώ, ναι. Και τι, πιστεύεις ότι εκείνη δε ή αφαίρεται? Ναι, ρεμά. Από τότε που είμαι αθωτίνη στην Ελλάδα, δεν έχω χασιμάζοξη εκδήλωση και μαζαρμή, πως και την πετυχώ τυχεία. Αλλά κίνηται παντέ πουθενά. Εσύ τι κόδους τα καίγεται? Κάτσα αγόρε μου, κάτσα λίγο να το συζητήσουμε. Καληλίδα. Καλό ξημέρωμα. Πω, φαρμακωμένο είναι το παιδί μου. Τη ψάχνει παντού και δεν τη βρίσκει. Ναι, στενόσκορσε, στη Σεχήν. Τι να σου πω? Βαγγελίδων Εύες. Ναι. Μάλλον δεν οτραβιέται σε αυτά τα μπαζάρια με τους κόπρους. Μήπως και τη στιγεία. Έτσι κάνουν οι άντρες. Εγώ του καταλαβαίνω το παιδί που δεν θέλει να πάρει πρωτοβουλία, αλλά είναι ασού και θα τον τακητοποιήσω. Θα την πάρεις τηλεφώνου. Όχι εγώ. Έλα Λιδιά μου. Δεν πιστεύω να σας ξύπνησα. Πώς να αγαπέ μου χάλια. Λιβωνάκου Λιδιάκη κανόνισε τελικά με την Αλίνα λόγια καφέ. Εδώ θα τη φέρεις την Κυριακή για φαγητό. Ναι, άκουμε μένα που σου λέω ξέρω. Λοιπόν, καιρό τέτοι και τι φάει δέλει. Τόσο καιρό έχει να φάει το κορίτι σχετικό φαγητό. Διέσεις, σίγουρη, σου ζήτησε κανονικό μουσακά η Αλίδα. Τι έρωτησαν εννοεί κανονικό και μου πανέ. Οπότε ναι, είμαι σίγουρη. Εγώ για καλό και για κακό έκανα γέρα χωρίς κοιμάτι. Αυτό που με βάζει πρώτα να ρωτήσω και μετά δεν λαμβάνεις υπόψεως την απάντηση. Λικρινό το σταματήσεις. Άτσι ρελίδια.
Είναι λίγο δύσκολο να πιστέψουμε ότι η Άλυνα που είναι χορτοφάγος από παιδί πήγε στην ίδια που δεν τρώνε καλοσχάρι και αποφάσισε να τρώει μοσχάρι. Εμένα, όμως, που μίλησα μαζί της, δεν είναι και τόσο δύσκολο να με πιστέψετε. Θα βατίστε, μπορέ, πετάτε τη σκούφια σας για καυγά. Ας έρθει το κορίτι, σχεσφάει τι θέλει. Που Διονύσης, πώς είναι, αχωμένος. Μια κατσαρόλαχα από μήλι με έβαλε και του βράσα. Τι είναι, Βαγγέλη μου, τα αλυνά μου, να σας πηλήσω, τι μου κάνετε, ό,τι μπορώ, Αλίνα μου. Σαβά, Μιχαλή. Αλίνα μου, Αλίνο, καλλιλάτε γόβρε, καλυσί σου μορφήνατε. Και εσύ, ομόρφινες και μεγάλο ζω, σε λίγο πένα στον έβδομο. Άντι, τον έφαγε στο γάιδαρο, με ένα πόνο βρε. Ευχαριστώ. Καρούλα, καρούλα. Ακούσαμε. Καλέ. Δεν είχαμε τι να κάνουμε τα φαγιά. Καλώς ήρθατε. Δηλαδή, καλώς σας βρήκαμε. Αλίνα μου, τι κάνεις? Πολύ καλά. Το βλέπουμε. Α, μελίτσαμε, πόσο μου λείψες. Κάθεσε, κορίτσι μου, κάθεσε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χέρμα που σας βλέπω, εμπίζοντας χαρά. Βάνω τα κλαδίνα, χαρούλα. Όχι, η μπαμπά μου, καλύτερα, κάθεσε και σε κάτω. Ανοίξτε σώμα τη ύψιμο κιντή. Για ποιο πράγμα? Καλύτερα. Σε άλλους πάνε νερά, σε άλλους ανεπρίσματα. Θέλει να πει, Μπέλα, ότι έχει τη μέση του. Τι να φέρουν? Νερό, χυμό, καφέ, γιάτσι, πουρο δε λέω. Ένα χυμό ευχαριστώ, αλλά θα έρθω να σας βοηθήσω. Όχι, βρέα, κάτσε να εξοκουραστείς. Καλή, μία χαρά είμαι. Βρέα, κάθεσαι κατόψουλα, μην έχω μάλα. Μέσα. Όλα είναι έτοιμα. Χυμό, λείπαμε. Ναι, ό,τι είναι. Σίγουρα, γιατί μένα μου φέρουνε καό. Ώρα το πορτοκά. Α, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Τι πρόβλημα να έχεις? Εσύ είσαι μαθημένη από τις Ινδίες που τα έχω για νέα φωτιά, τη αλάδα. Το πορτοκά ή θα σας φτιάξει? Δεν το πιστεύω. Αν εγώ που σκάψα το λάγκο του περδιό μου. Και τι έγινε? Τώρα τίποτα. Αλλά πότε? Πρέπει να 6-7 μήνες. Κάνε, τι 6-7 μήνες? Αυτή είναι του όμπανο. Πάγκη είναι η Αλίνα. Ναι, μόνο από τα πυρόλα στην κοιλιά. Σοβαρά. Μπούτια την είχα να κάνει. Φαχολτή από τα αυτιά μου και σύμφρα πουλάγκι που όλη μέρα τουροτούρο στα μηνύματα, τι σύμφρα σας στείλει μια φωτογραφία. Έχεις παρανοείς και προσπαθείς να το ρίξεις πάνω μου. Εσύ, λύσαξες τι να κάνω. Και εκεί σου εμπνεύσετε. Θα την καλέσουμε εδώ και φαγητό. Καλά. Με τι ακόνιστε? Μπορώ να το ρίξεις και της του Διονύση. Πόσο, παιδί μου, καστρωμένη. Άι, κύψη, ναι. Τι λόγο? Ξαρούβο, μπορώ να της μύρσε μου σακάσουμε. Το παιδί, τι θα κάνουμε? Της Αλίνας. Το δικό μας μωρέ, θα του ρίξει πόρηση. Θα πάω να το μιλήσω. Μετροπολιδία. Είναι πολύ ευαίσθητο. Τι έκανε η καρκούργα? Ναι, εδώ είσαι. Ναι. Μασικά, δεν ήβρες καχθένα και. Ναι. Είμαι έτοιμος. Από καιρό. Ναι. Δεν πάμε προς τ' έξω. Αχ, ναι. Κι εγώ θέλω να πάρω λίγο αέρα. Δεν λέω στη σαυλή. Παραξήγηση. Έχει γίνει κάτι. Ήρθε Αλίνα και έφερε μαζί της κάποιο περίεργο βότανο. Γιατί δεν σε βλέπω καλά? Εγώ, όταν ο ακριβώς δεν το λες. Αλλά κάτι έφερε μαζί της. Τι δωρό? Θεού. Και ο Θεός έφερε το κανέσα. Φρίκαρ μπατάς. Όχι η Διονύση, θέλω να. Όχι μαλλιά μου, δεν είναι ωραία. Πάω να τα βρέσουν. Ο καλός μια χαρέντο μαγιά σου. Διονύση. Ακί μου. Κάτσε λίγο που θέλω να σου πω. Ναι, καλά. Εμένα ανησυχήτα. Ξαρά τον άρχισε λίγο το χύμο. Να πάνω στον φέρω. Όχι. Δεν λειψάω. Στραβολέμιασες. Όχι. Καλά. Εμένα ανησυχήτα. Απλώς σας έχω φέρει κάποια δωράκια. Και περιμένω μαζεύτη μόλι μαζί. Για να τα ανοίξουμε. Τι δωράκια? Ένα βούδανα καθόσαστε μαζί. Αλλά αρέσα μάβο ένα βούδανα. Στα μπροπόδι ακούγεται και να φρατεύεται.
Εμβουιστές είναι στην ενδιαβαγγέλη μου. Λοιπόν, Αλίνα μου, τα νέα σου. Ήμουν στην οργάνωση για τα κετηλημένα κορίτσια μέχρι το 5ο, έχει μετά. Καταλαβαίνετε? Προσπαθούμε, Ο Μιχαλάκης μια γαρά καταλαβαίνει. Πέρσι το Πάσχα έφαγε άλλη. Αλίνα μου, όμως, δεν μας είπες πώς. Προέκυψε το ευτυχές γεγονός. Γημοσύνη. Α, καλά, μεγάλη ιστορία. Πόσο μεγάλη, Αλίνα μου. Ούτε 1,5 χρόνο δεν γείπεις. Καθίστε να μαζεύουμε όλοι μαζί και θα σας τα πω όλα. Κανανείς εσύ εδώ. Περιμένα το 2 να είσαι. Το ορθενοφτή αλούσετε. Γιατί? Το ρεύχει και μες στο κεφαλί. Να του πέτει για το μαλλί. Γιατί? Επιστεύεις ότι είναι ώρα για αστεία. Και τι θεδημένης, αγάπη μου. Να σ' αναντήσει τον Βρέβος. Τι κάνετε εδώ, με παρακολουθείτε? Τα λέμε. Έχετε τρελαθεί, μωρέ. Δεν μπορείτε μια φορά να φερθείτε φυσιολογικά. Δεν μας βοηθάει η ζωή, ρε δε μου, να μισω την άνθρωση. Τι κάνεις, πίσω λίγο. Πίσω σοβαρή, μωρέ. Δομιστείς τα ρούκα. Συγγνώμη, απλώσε. Τάστο. Δεν παρακαλά. Άλλη, αγωνίτσε μου. Μου ασοβούλευσες. Τι λέμε, κυρία Χάρουλα, πάρα πολύ. Διονύση. Τι κάνεις? Καλά. Α, συγγνώμη, που δεν σακάδασα πριν δραγάπη μόνο. Τόσο πολύ συγκινήθηκα, που σε είδα, που σάστησα. Δεν πειράζει, αφού ξέρετε ότι εγώ δεν υπάρξει εγώ. Καλό μου κορίτσι εσύ. Έρε, μου άλλαξε κόλλα κάποια στιγμή. Καλινάκι μου. Τι κάνεις? Καλά. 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 Μισό λεπτό. Καλώς ορίστης, Αλινάκι μου. Είσαι αγκιός. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό που νομίζεις. Χαίρομαι που είσαι καλά, αλλά με συγχωρείς. Δεν είμαι ακόμα σε φάση να μόκε με όλο αυτό. Καμία σχέση. Καλά. Πιο συμπερίμη είναι. Τι είναι ο ιοποιητής όταν κάποια άγκιος λέει «Δεν είναι αυτό που νομίζεις, ξέρω μου άνεμο γκάστρι». Μήπως το έχει κάνει με δότη? Δεν έχει λογική να έχει μείνει αγιός με δότης. Να λέει «Άγκιος του κόσμου». Όχι πάει για φιλανθρωπική αποστολή. Αυτό που δεν έχει λογική να έχει έρθει δομεσία και δεν τρέχει τίποτα. Δεν έχει λογική να έχει δομεσία. Γιατί δεν μ' αφήνεις να σου πω? Γιατί δεν έχει νόημα. Κάτσε πρώτο να ακούσεις. Δεν γουστάρω να ακούσω, Ραλίνα. Πώς το λένε? Δεν είναι δικά μου τα παιδιά. Δεν δημάει να. Ναι, ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι. Συγχαρητήρια. Καλά, παιδί μου, τι δεν καταλαβαίνεις? Παρέα θα τη μητέρα έγινα για ένα ζευγάρι που δεν μπορώ να οικειοφορήσει. Ποιο ζευγάρι? Την άλλη και τον Μπιέ δεν τους ξέρεις. Πες μου, τι δεν μη πιστεύεις? Όχι, σε πιστεύω. Και τότε γιατί δεν έχεις έρθει ο Μακαλιάς ακόμη? Γιατί μπορώ. Μου ελείψεις πολύ. Αμένα ποιο μπορεί? Μάλλον να είσαι απ' τους δυο. Είσαι, πολύ συμβαίνει. Τα ωραγηθάνε γιατί τα κοριτσάκια δεν μ' αντιστέκονται. Αμπά, σοβαρά. Δηλαδή, είσαι πολλές τα παχτήσεις σου, έτσι είπα, πολλές. Αλλά όχι αυτή που ήθελα. Βρε, τι γίνεις, άκου μου, πώς θα κάνω μάτσα? Εσύ έφτες. Πού με παράτησες για να πας να προστατεύεις τα κοριτσάκια? Εγώ δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Ούτε εγώ. Αν ανέβριβες πώς είναι τα πράγματα εκεί, και εσύ το ίδιο θα κάνεις. Και μου ξέρω, αγάπη μου. Α, μη λες έτσι, γιατί δεν το πιστέψω. Ναι, θέλεις να το πιστέψεις. Πεθαίνω να το πιστέψω. Αλλά δεν πρόκειται να είσαι ποτέ όχι με την κατάσταση. Όχι. Γιατί το λες αυτό? Είμαι απόλυτα συμφώνος. Το ξέρω ότι είναι μεγάλο λούκια, αλλά θα με νοιάζει τίποτα. Άρχι να είμαστε μαζί. Αλληλιά. Δηλαδή, αντατέξεις. Ανίκια, μα τι λένε τόση όγρα? Τι μεγάλη ιστορία για το πώς καστουροχιαγεί, να χαρούλα μου. Τώρα θα τα βάλει το όλοι βαζί μου. Δεν λέμε ότι είχες πρόθεση, ρε μαμά, αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσεις κι εσύ ότι δεν μπορείς να περιστέξεις πρωτοβουλίες. Μα ποιος το περιμένει αυτό το πράγμα? Είχε πράγμα, το έμπριο. Τον την έγκυος η Αλίνα εννοεί η Μπέλα, ρε Μιχαλή. Πάντως ειλικρινά, εγώ δεν μπορώ να πιστέψω. Τι μιλήσαμε τόσες φορές και δεν μου είπε τίποτα. Τι να σου πει η Λίδια με από το τηλέφωνο? Τι κάνεις, καλά? Ναι, μια χαρά μόλις με κλώτσις. Ο Μπέπης. Όχι με εσύ χωρίς Βαγγέλια. Έπρεπε να τα αναφέρει. Καταρχάς, δεν πας για καφέ. Εγώ έπινα καφέ και στις διακυμοσύνες. Ετοιμή παραπονίες
που διζάγουν τα κοριτσιά. Να χρηστεί μου ρε, μαμά, όλοι οι γιατροί το επιτρέπουν. Ας το επιτρέπουνε. Εγώ έχω κάνει 5 παιδιά, μεγάλη επιτυχία. Εγκαλάς, το πρώτο δεν ήξερα. Για μένα, λέτε πάλι. Μισκάς, κοριτσάκι μου. Είδαμε και στο τελευταίο που είχε μάθει. Με συγχωρείς, Βαγγέλη μου, αλλά αξιοπρεπέστατα τέτρας ο Διονύσης. Εγώ στη θέση του θα είχα κάνει πολύ χειρότερα. Κι εγώ δεν το συζητώ. Τι θα έκανες εσύ, αγάπη μου? Καταχάς, θα χάσει της τον λόγο, τον ήρθες να τερμασί κρατήσουν. Μα τώρα σου βαρολογείται άντρης σας. Εγώ θα φύγε πιτόπα από το σπίτι χωρίς από κουβέντα. Το ζήτημα είναι τι κάνει τώρα ο Διονύσης. Ήρθες αγόριβου. Βλέπω ηρέμησες λίγο, Όχι λίγο, εντελώς. Συγγνώμη για την ανιστάθωση. Δεν πειράζει, Ελινά μου, αυτά. Συμβαίνουν και σε καλύτερες οικογένειες. Στο που βάτη, φαντάζομαι ότι έχουν καταλαβαίνει. Ποια πράγματα, παιδιά. Μπράβο. Πολύ χαίρομαι. Στο κάτω-κάτω είναι φυσιολογικό. Είμαστε ξανά μαζί. Όλοι μαζί. Να ρε μα. Δεν πάτε να τιμάστε να φάμε. Δεν κρατιώτε τα δίδυμα. 2. Έχεις. Να. Ρε γίναμε πολύ. Καλά δικανείστε ο Βινέ. Ο αδερφός σου, παιδί μου. Μόνης. Φορτώθηκε διοξάνα. Παιδί. Μπορεί να πήρετε την απόφαση μέσα σε 5 λεπτά. Η αγάπη όλα τα ανέχεται. Όλα τα αντέχει. Όλα τα ελπίζει. Δεν είναι ο Απόστολος Παύλος, σε 2 μήνες γεννάει άλλη. Και τρέχα γύρε πιανών τα παιδιά. Τα χώρισε φαίνεται. Και αυτό ήρθε. Ελλάδα. Είπα, βέβαια. Μόνη σε ξέρει χώρα με 2 παιδιά, δεν παλεύε, βέβαια. Και τα δίδυμα θέλουν χέρια, όχι αστεία, ώσπου να αλλάξεις ένας έτσι, κατορυθεί τ' άλλο. Μανούλα μου, ετοιμασία και νοριέγγωνα. Και τώρα πείτε τι δεν σου το κάνεις. Τα νεύρα θες να μου σπάσεις με τις αγάπες και τα εγκόλια. Εντάξει, δεν λέω ότι είναι εύκολο. Αλλά ποιο είναι το ζητούμενο? Να είναι ο Διονύς ευτυχισμένο. Ευτυχισμένος είναι τώρα, που έχουν περάσει μόλις 5 λεπτά που τα ξανάφτιαξαν. Κάτσε να ξεκινήσουν τα ξενυχθεία και δικαστικές διαμάχες με το βιολογικό πατέρα. Παπά, και θα είναι και κανένας αχρή άνθρωπος ειδός. Ενδικά οι Vikings. Αν αυτός δεν έχει τσέμα, εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Μας πέφτει και μας παναπέφτει, σύμφωνα απόλυτα. Εσύ δεν έκανες κέρδημα πριν στη μαμά να μην ανακατεύεται? Μάλι, δεν είναι το ίδιο. Τώρα είναι σοβαρό. Μαμά τεκίλες, έπινε στην εγκυμοσύνη. Άσε τη δική με εγκυμοσύνη και πήγαινε σε παρακαλώ να φέρεις με τρόπο τον αδερφό σου εδώ, να δούμε τι θα κάνουμε με την Αλίνα. Τι να φύγουν, μαμά? Η Αλίνα. Τι θα φύγουν μαζί? Δεν θα πάνε και στο Λάσφακα, σαν πατρευτούν? Καλό να μην γίνουν καυγάδες που στάσει κοπέλα το, στις κατάστασεις που είναι, να εδάμε στο όλα χαμπάτστο το ποταμό Γάκη. Πολύ που σημαίνει. Να είναι πιστοί που ήρθαν για προσκύνημα. Τι πίγλα προσκυνάνε. Και άλλα πράγματα, νεαρά, κύριε Σάβα. Άλλοι τα γράφουν όμως εκεί που δεν πιάνει το μελάγι. Όπως «Και δεν μου λέεις κύριας, υπό εξκέφος, ωραία και καλά μας τα λες. Αλλά τι θα κάνεις? Άμα για γηθώνει τα δίδυμα, θα αναψαπούρο. Τι να κάνω, ραμπά? Πετάγι μου, ξέρεις τι δύσκολο πράγμα είναι να μεγαλώσει το παιδιά? Μα δεν θα τα μεγαλώσουμε μης. Τι θα κάνετε? Θα τα βάρτε κατά την λάμπα. Θα τα δώσουμε. Κύριε Βαγγέλη, όχι, και έτσι είναι παιδιά. Χαλά. Ρώσε λίγο. Συγγνώμη αγάπη μου. Δεν τους έχεις πει? Α, ναι. Βλακεία μου. Δεν πρόλαβα. Κι αυτό μόνο είσαι έτσι φρικαρισμένη. Ναι, φοβόμαστε. Μας ξεμείνω. Τι λέτε μόνο? Θα δώσετε τα παιδιά για να μπορείτε να χαριγετίζεστε. Δεν είναι της Αλίνας, ρε μπα. Δικά σου δεν είναι εγώ μύρη. Ούτε δικά μου είναι, κύριε Βαγγέλη. Παρένθετη μητέρα είμαι. Έλα μου ρε, Αλίνα. Πες το τόσο είναι ο Ραθ. Σ' απόστορο που το είπε, καταλάβαμε και τίποτα. Παρένθετη μητέρα Ρούλη, λέγεται η γυναίκα που αναλαμβάνει. Να κυοθορήσει τα έμβρια κάποιου ζευγαρία που δεν μπορεί. Γιατί η Βουλιά έχει πρόβλημα υγείας, ρε μπα. Και η Αλίνα προσφέρθηκε να τους βοηθήσει. Τέτοια βοήθεια πρώτη φορά έχω. Σε πολλούς φαίνεται περίεργο. Κι εγώ, μη νομίζετε. Δεν ήθελα εύκολα. Πάντως, μπράβο Αλίνα. Μου πραγματικά είναι μεγάλη θυσία αυτό που κάνεις.
Έτσι είναι το μωρό μου. Αντεγιά μας, αντεγιά μας. Καλή ταιριά, Λινάκι. Με ένα πόνο, Λινάκι μου, και στα δικιά μας. Φτου μη σου μπέλιδες, εσένα, γιατί δεν θέλεις ένα κονάκι. Θέλω Άννα να το κρατήσω. Πάντως, βραλίνα, μου μασιάσκασες. Αυτά, αγάπη μου, τα λένε από την πρώτη στιγμή. Δεν το αφέρει η κουβέντα. Τα λενάγι μου, δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Όχι, καθόλου. Τι υπάρχει να? Όχι μόνο μου. Πού τρως κρέας, λέει ο Μιχάλης. Ναι, βέβαια. Τι άλλο? Αφού να φαντασείς, αν δεν σε κοιτάξεις κανείς από το πλάι, ούτε που το καταλαβαίνει, ούτε έχεις 2 μικρά ανθρωπάκια εκεί μέσα. Πάντως να ξέρεις, αγάπη μου, αυτή ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι της αποφασής μου να γίνω παρένθητη. Τι από τις θέλεις, δεν γίνεται πιο εύκολο. Η αλήθεια είναι ότι μου σακάστηκαν το πρώτο πράγμα που μου μύτησε. Δεν λες πάλι καλά που τον έφτιαξα. Στην αρχή νομίζω ότι κατάλαβε λάθος η Λίδια. Γι' αυτό με ρωτήσεις και με ξένα ρωτήσεις στο τηλέφωνο. Ναι. Για να το ξέρεις για το μέλλον. Αυτή ήταν μια πολύ καλή στιγμή να μου πιστείτε και αφοριζίδημα. Θα γείτε δίκιο. Συγγνώμη για την αναστάτωση. Δεν πειράζει. Καλό. Όλα καλά. Ναι. Το ρωταγίσαμε όλα μας τα προβλήματα. Θέλεις? Θα σου φέρω λίγο μουσακά ακόμα. Που σ' άρεσε? Μπορείτε, κυρία Χαρού. Κλά, αυτό συζητάς, παιδί μου. Αγάπη μου, μόλις γιαννήσεις θα το κόψεις το κρέασε. Εννοείται, μωρό μου. Εγώ πάω μέσα να φέρω μπύρες. Ή έγινε, μαγγελάκι μου? Γιατί θέλεις να γίνει, Χαρούλα μου? Μου έχει σκουδεί, τριγακάγιολο, με αυτά που ακούω και βλέπω. Γιατί, αφού μας τα ξεχύσωνα του κορίτσις? Δηλαδή, στενά έχεις φουντός που να καστουρωμένη με ξαναπαιδιά. Αυτό να δάνε δικά της. Δεν θα σε πήρες μόνο τα κορδάγανε. Λίγο το έχεις, βρε Βαγγέλη. Τα μπλάσκοντα ψαναμούρθιμες να μας πει ότι είναι παρενθέτη. Κι αν δεν θέλουν αυτοί οι παρενθέτη κηποσουλές, ποιοι οι γονείς τους? Καλέ, οι άνθρωποι μπήκανε σε τσοκόπο και σε τσαέξοδα για να τα αποκτήσουν. Μπορώ μετανιώσανε τα αρστιανοί μου. Μπορώ ξεφανίσχανε. Πάθουν καλ τύχημα, ξέρω. Τώρα θέλεις να έχεις να τρώγεσαι έτσι. Αυτά καπίθανα ζενάρια. Εκείνη θα είμαι χαρούμενη στον κόσμο που θα βλέπω ότι είναι η φούλα μας με την κοιλία τούλα. Ότι δεν είναι δικά της και τα δώσανε. Αυτή δεν είναι η αλήθεια. Στο χωρίο μου δεν ξέρω τι ραφτέ το παρενθέτη κηποσουλές. Θα νομίζω ότι είναι με ψέμαδι για να καλύψουμε τους πουμπές της. Δεν νομίζω τα παιδιά να έχουν σκοπό να πάνε στη Μεσίνη. Καλό και χρυσό παιδί, να δείτε το αντίδρο το ανλώσο, πάει και χειροτερεύει, στο να είναι καλή. Ναι, όλοι όμως έχουν και το ριά τους. Έτσι, μια κύρο είναι το γάμον τους για να πάει να βοηθήσει τα παιδιά στην Ινδία, την αλημένη Άγιος για να βοηθήσει τις άντεκνες, σε λίγα βρόνια θα βάζεις να βοηθήσει τον Ευρωτες. Αυτή θέλει ο γιος μας. Τι να κάνουμε? Να το μιλήσουμε. Να το λάξουμε. Μία λά. Θυμάσαι πως ο Χάδι είχε γίνει όταν τον άφησα στα κλαία του λουτρού? Επειδή το θυμάμαι, γι' αυτό δεν λέω τίποτα. Λες να είναι ευτυχισμένος του τη φορά μαζί της. Δεν τον βλέπεις, μορβαγγέλια. Από την ώρα που την είδε, ηρέμψε το πρόσωπο. Δεν μας είπες, Αλίνα, αυτοί οι γονείς του Δεμβρίου τι μέρος του λόγου είναι? Για άλλης και πια? Πρόξενε από την Μελβούρνη. Τον έχουν τον τρόπο της. Δηλαδή. Γιατί, Μιχαλάγη, σκέφτες να γίνεις babysitter? Όχι. Βέβαια. Αλλά δεν θα ήταν άσχημη ιδέα να γνωριστούμε. Τώρα που κατά κάποιον τρόπο θα είμαστε οικογένειος. Πώς θα τους γνωρίσεις, Μιχαλάγη, αφού μόνο στον Τελχή άνθρωποι? Δεν θα έρθουν, γιατί γένω. Εκεί θα γεννήσω. Σε μια βομάδα επιστρέφω. Πάει, βαγοριστείτε. Τάξα, θα τελειώσω με το ναυτικό. Να μετακομίσω. Πώς σου ήρθε αυτό? Ναι ρε, διανύσεις σιγά. Πόσε πράγματα θα έχει. Εντάξει, εκεί θα έρθω να σε βοηθήσω να μαζδευτείς για να γυρίσεις. Πού, αγάπη μου? Ελάταρμο, Ρώμου. Στον Τελχή θα μείνεις. Μόλις αναρωζώ από τη Γένο, θα συνεχίσω τη δαξίδια με την οργάνωση για τα κεταλημένα κορίτσια. Τι έκανε? Λέει. Καλά, δεν σου είπα ότι θα τα σκοτώσω τα κοριτσάκια? Γιατί κάνεις έτσι? Γιατί με δουλεύεις στη λόγαση? Εγώ, πότε έγινε αυτό? Πρώτη φορά τα ανδέχτηκε στην πρόταση γάμου που σου έκανα και σηκώθηκε σκέφυγε στον 1 μήνα. Δεύτερη,
όταν αποφάσισες να μην ξαναγυρίσεις και τρίτη τώρα τι σου είπα. Τι έγινε, τα λέει. Γιατί φωνάζετε. Η Αλίνα αποφάσισε να την ξανακάνει για Ινδία. Αυτό ήταν πάντα δεδομένο. Ναι, αλλά ξέχασες να μας το πεις γιατί άραγε. Τώρα με προσπάλεις. Ναι, Διονύση, πάψε. Δεν είναι τρόπος αυτός. Όχι, έχετε δίκιο. Συγγνώμη, ας σας είχε. Σας την κατάστασή σου. Πάει ο πρόξοδος. Συγγνώμη. Με κατηγορήσω τους απέκρυψες ότι θα ξαναφύγω. Πότε έγινε αυτό? Όταν δεν μου το είπες. Δεν θέλωσαν ότι πρέπει να σου πω το αυτονόητο. Άλλος δεν σε ρώτησε αν είσαι εκεί με την κατάσταση και μου πες ναι. Με την εγκυμοσύνη είναι η ενός Αραλίνα. Όχι με το να ζούμε σε διαφορετικές υπήρους. Όλοι δεν το κατάλαβα. Τι σχέση δηλαδή θα μπορούσαμε να έχουμε? Εγώ στην Ελλάδα και στην Ινδία. Κάποια στιγμή θα τελειώσουμε το στρατό και θα μπορέσεις να έρθεις. Γιατί να έρθω εγώ και να μην έρθεις σε εσύ? Τόσο δεδομένο με έχεις. Όχι Διονυσάκο μου, απλώς έχω εκεί. Έχω μια αποστολή. Εγώ δεν έχω μια ζωή και μια οικογένεια. Μου ζητάς να τα αφήσω όλα και να είμαι μαζί σου. Από τη στιγμή που με παράτησες, χωρίς καμία προειδοποίηση και μάλιστα 2 φορές. Συγγνώμη βρε αγάπη μου, αλλά ούτε για μένα ήταν εύκολο. Το έκανες όμως Αλίνα. Εγώ ονειρεύομαι το γάβο μας. Και εσύ έγκαλες τη ζητήρι χωρίς επιστροφή. Όχι, το είχα ήδη πληρώσει το ζητήρι επιστροφής. Απλώς δεν μπορείς να αφήσω την οργάνωση. Το ξέρω. Προτίμες εσείς να αφήσεις εμένα. Βρε Διονυσάκο μου, και εσύ το ίδιο θα έκανες στη θέση μου. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσοι μου τα πράγματα. Ξέρω αγάπη μου τα φρικτά πράγματα που υφίσταν τη γυναίκη και τα κορέτσια στην Ινδία. Και σε θαυμάζω για αυτό που κάνεις, αλλά θα. Μην φύγεις. Μην το ζητάς. Αυτής παρακαλά. Πώς θα ζήσω χωρίς σας? Για να μη σε τιοχωρώ. Τι γίνεται ρε παιδιά? Γιατί σταμάτησα? Βιούντα, όπως η φορά. Άχου, έβαλα τα γεράγια μου και έβγαλα τα ματάγια μου. Οι οθύρες έρεπα ματάγια μου. Τι έγινε? Γιατί αγάπη μου, για να τα ξαναβρήκαν, έπαει να πει ότι ο αδερφός σου συμφώνησε να πάει μαζί της στην Ινδία. Αχ, Βαγγέλη τον Χάνου, θα τον πω να έχω αγιώσει. Άμα ρε ευτυχισμένος Βαγγιά του, με χαρά του. Βαγγέλη μου, τι αλλαγή είναι αυτή? Πες μου, εσύ ρο σου πω κι εγώ. Μάλλον χαίρεται που θα χρειαστεί να εξηγήσεις τους Σιγοριανούς του Τίνη, παρένθεν τη μητέρα. Εσύ, καρούλα, δεν μου έλεγες πριν ότι η σημασία έχει να είναι χαρούμενος? Τώρα, γιατί έχει πιέσει? Γιατί και που θα είναι χαρούμενος Βαγγέλη μου, εγώ δεν θα τον βλέπω και που θα στο τέρμα του Θεού. Αχ, κι εγώ θέλω να φύγω. Σε ένα εξωτικό μέρος με ένα μεγάλο έρωτα. Σταμάτα εσύ ένα λοπριζί, το με φύγεις με ένα μεγάλο φούσκο. Με έναν τζιχής πεθρολικά, σάλτζε φροχή. Για σένας κρουδούκα ήλα μου. Άπα, το παραδέξτε το ρωτισκάς που φεύγει το παιδί. Σκάω, γιατί μας ανάψετε φωτία στα ξαφνικά. Εσύ με τη γηδεία. Το ήξερε ότι η Αλέτα στην Ελλάδα δεν το μάθε από μας. Ναι. Αλλά δεν είχε σχόμο να κάνει τίποτα. Την έψαχνε μόρε Βαγγέλη. Ναι. Αλλά δεν την έρισκε. Αυτή η αποκλή ήταν να έτρεβε στα φιλοζώικα μπαζάρια με τον αδείτνονα του περακά επίπεδο και τα λαπογή. Εγώ νομίζω ότι το μεγαλύτερο λάθος είναι ότι του είπατε ότι επιστρέφει μόνιμα. Οκ, δηλαδή το έκανα εγώ. Όλοι μας. Δεν έπρεπε να ανακατευτούμε. Εγώ πάντως σας ορκίζομαι. Δεν πρόκειται να ξαναπώ τίποτα σε κανένα. Συγγνώμη και πάλι. Τα λεκάντα δουλειά σας μαθημένοι είμαστε. Τι αποφασίσαμε τελικά τα πιτσιμνάτια μου? Ποιος θα κλητώ στις καυγάδες? Η Ελλάδα, ίνχια. Δεν πρόκειται να ξανακαυγάδισουμε. Να προσέχεις πολύ πολύ. Μην αντισυχείς, μία χαρά θα είμαι. Είσαι σίγουρη πως επιτράει ποτέ επιτήσεις ή κάνεις πάλι το καφαλιό σου? Σίγουρη. Λες να δικινήσεις με την υγεία των ξένων παιδιών? Και εκεί, όταν πας να προσέχεις, είμαι το πρώτο να προσέχεις να αναφέρω πράγματος τίποτα στην πιτσιμνάτια. Δεν πρόκειται. Και εσύ να προσέχεις. Είμαι ό,τι να προσέχω. Ναι, ναι. Σας αγαπαίνω. Τι έχω? Πολύ. Συγγνώμη. Τώρα αυτοί χωρίσανε. Για να όχι, επειδή δεν αγαπιούνται. Λοιπόν, σας χαίρετο.
Σιγάρα, παιδιά, να τα σκάσουμε τα βίδια. Όχ, το ταξί. Ήρθε. Πάω. Και ό,τι χρειαστήσω, είσαι εδώ στην Ελλάδα με διστάσεις. Να μας πάρεις τηλέφωνο και να σας ξαναδούμε. Και στην Βινδία όταν πας, μη σε χάσουμε. Και τους χαιρετισμούς μας, στους πρόξελους. Γεια σας. Στο καλογόρισμό, γύσατε αγαπού. Τι γίνουνε κάτι? Σέρο δεν είναι η δία μου σου είπα. Ναι, αλλά δεν σε πίστεψα. Κοίτα ρε παιδί μου τα κεφταδάκια σου, σιγά στο ψήσι μου. Για μένα αυτά είναι τρικές λογίες. Καλότε μπορεί να ερωμπήσεις. Τα λουκάνικα γίνονται στο φούρνο μου κοκκιμάτο. Ναι, αλλά κάψει. Δεν τα είχα να μη στον φούρνο μου κοκκιμάτο. Άχουνε παιδιά μου, λύπηζα να μη σας έβαλα σε κόπο. Αν δεν καλέ κανένας κόπος. Απίση μέρα παραβέρα βάζουμε γριγέρα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι λιγούρα με πιέσε. Και αυτή η πύλη που βλοξενεί είναι βίγκα. Δεν περάσει αν είναι μικρό το πρόβλημα. Δεν είναι λιγούρα χώρα σε βοριά τύπορ λουκάνικο. Ούτε να βλέπει άλλον δεν μπορεί να τρώει κρέας. Γι' αυτό δεν παρήγγει. Δεν χρειάζεται να μας εξηγείς. Είναι χαρά μας που σε έχουμε εδώ. Η αλήθεια σκέφτηκα να πά σε κανένα σβέρα να φάω μόνη μου. Αλλά δεν πιστεύω με τα κρέατα απ' έξω. Δεν πιστεύω μόνη μου. Η πόλη καλά κάνεις. Ας έχουνε ψιλομίζερα να τρως μόνη σου. Δεν λυγεί αυτό. Γι' αυτό το κάφθα που έλεγα να φατάμε. Τελικά, μωρέα, λιγά. Είμαι λίγο σε δύσκολη θέση, γιατί τώρα χωρίσατε πάλι με το Διονύση. Έχεις δίκιο. Έγιζα. Πόλητα. Δε και έδαινα. Δεν πρέπει να ασπρόβλησε χωρίς. Κάθε κάτω, ρε, παιδί μου, κάτω. Δηλαδή, εσείς λέτε να μην έρθετε καθόλου στο αεροδρόμιο. Ρε αγάπη μου, ούτουσιανός δεν χωράει να όλοι σε ένα αυτοκίνητο. Φασικά, το έχω πει. Ήδη στη μάνα. Μπράβο. Ρε, μπράβο. Τι να σου πω, κάνε κανένα λάγα λίγο να ψηφίο και πρέπει να είμαι στο ρόγο. Όχι κόπο, κλείτε. Αφενός, εσείς είπα να μπήκετε σε κανένα. Μπράβο, πρέπει να έχω χωρίστα. Ναι, τώρα μας καδεσίγασες. Αρμόν, δηλαδή εσείς λέτε να μην έρθετε καθόλου στο αεροδρόμιο. Ρε αγάπη μου, ούτουσιανός δεν χωράει να όλοι σε ένα αυτοκίνητο. Μπράβο. Δεν θα πάμε με ένα αυτοκίνητο, ρε. Λιδιά μου, το σι άνθρωπο, κάθε είναι στο δικό του. Για να γαλάσουμε τόσοι, δεν ζήνε 3 οικογένειες. Αυτό δεν το περιμένε ποτέ πως ένας άπο μου, με απογοητεύεις. Ναι, σωστά, αυτό το στέφτηκα. Για να μην μιλήσουμε για την οικολογική επιβάρυνση, μη σας νοιάζει εσύ, αν είναι, θα έρθετε με το δικό μας. Και θα έχουμε εμείς το βάρος της οικολογικής καταστροφής, αν είναι δυνατόν. Ρε κόρης, για τώρα μας βλέπετε. Πείτε ότι βαριάστε να έρθετε να πάρουμε τη μάνα από το αεροδρόμιο, να τελειώνουμε, βαριόμαστε εμείς. Καλά. Αν είναι δυνατόν. Καλά, εμείς αν τελίστημα να έρθουμε και να σφιχετακαλιάσουμε την κυρία Αλεξάνδρα, μία πεθέρα την έχουμε. Τι πεθέρα καλά, δεύτερη μάνα, απλώς αν είναι να επιβαρηθεί και η οικογένεια και ο πλανήτης, εμείς θα θυσιαστούμε. Θα σας περιμένουμε στο σπίτι. Όλα θα σκέφτεστε βρε κορίστε. Τι γυναίκες έχουμε πάρει εμείς. Διαμάντια. Δεν τους συζητώ. Εγώ, καλύτερη ιδέα. Αλήθεια Ζωσονέλ μου, για πες μας να χαρούμε, αφού θα είστε και από νωρίς να μαγειρεύσετε. Αντί να παρακύλουμε, μόλις έρθει η μανούλα, να υπάρχει έτοιμο σπιτικό φαγάκι. Μπράβο Ζωσονέλ μου, πολύ ωραία ιδέα. Δεύει. Ναι, όχι, είναι δε. Και εξαιρετική ιδέα Κωνσταντίνα μου. Γιατί να κάθονται και να βαριούνται τα κόρισκια, ενώ αν κάψουν και μαγειρέψουν βραδίνο για 7, αέρας θα περάσει ώρα. Ναι, αγάπη μου, αλλά δεν είναι. Με διά μου θέλετε να έρθετε στο αεροδρόμενο ή όχι. Όχι. Δεν μπορείτε να κάστε να μαγειρέψετε. Έκλεισε. Μα εμείς. Μπροσταντίνα μου, συγχαρητήρια. Φοβέρια αναλαμπή, Μπράβο. Μπράβο. Πιτάκι μας θα φάμε. Έλα μάνουλα από εδώ. Όλα θεία. Τι τη στήλιψα ηλίχε. Ταξίδι ήταν η γυναίκα. Δεν έπαθα μισία. Σπίτι αγαπημένο. Θα πάλι κοντά σου μετά από τόσο γερό. Σου έλειψε. Αδεσάροδρομε. Κάποιος είναι εδώ. Είναι στη Βουσίνατα. Μικράς ανόητες είναι εδώ. Μην αν ετοιμάζουν φαγητό, δεν είπαμε. Είναι όμορφα εδώ. Είναι ζεστά. Θες να ανοίξουμε αρμοντήσιο? Παίζει μόνο λόγω επιστροφής, τι λέτε. Μια πολύ αλλαγμένη.
Τι με πιο αδύνατη και τα μάτια μου μεγάλωσαν. Κόνηθες κάτι στην Αφρική μου, σταματιστεί. Λέει τα λόγια την μήνα στον Λάρπτ. Ξέχομαι. Δεν αρχίσαμε καλά. Δεν είμαι. Δεν είδερθες τόσο γερό. Αφού έλειπτο βρέα μου τι λες. Ζέρα πως βρίσκεσαι εδώ. Σχεδόν μια εβδομάδα. Για συνεχίζει τη σκηνή, θα το χτυπήσω. Αλεξάνδρα μου ήθε. Κάποιοι βέβαια, ίσως και καθόλου. Κύριε Αλεξάνδρα, καλά χειμώνα, καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστώ, καλώς σας βρέκα. Ποιοι είναι αυτά, δωράκια. Α, καλέ, δεν έπρεπε. Εφέρεσε όλους μας τα δικά μας, θα δώσεις τα αυτοκίνητο. Κυροπή, τα πρελό, από καρύδα. Δεν είναι τέλεια. Το δικό μας τι είναι. Του ζουμία την καρύδα. Ναι, αλλά μάλλον χάλασε. Λασπόνερα από την αμπούζα είναι ανόητες. Τι, αματικό, δεν ήμουνα στην Εδιψό, στην Ιγερία πήγα. Από τις πλημμύρες είναι εκεί που μας χρησιμίδει. Σε εσάς πουθενά. Σε μένα θα θυμίζει ότι υπάρχουν και μεγαλύτερα δεινά από τη συγγένειά μας. Πάω να φρασκαριστώ. Κοκτέιλι με τζίτζερ μου για τέτοι μας. Μόνο μελάει μια ανανά. Ούτε στην Ιγερία τέτοια απογοήτευση. Μέχρι και τρίτος κόσμος έτσι ξεπέραξε. Τι έλεγα, τι τούλιπε του θετίνο χειμώνα. Τώρα είναι πλήρης. Πορισμένα πράγματα μένουν πάντα ίδια εν τέλει. Όχι. Απόστολε στην Ιγερία δεν την αλλάζει αυτήν. Ούτε ναυάγιο στον ερενικό σαν τον Χάγκς. Εγώ περιμένα πώς θα γυρίσει πιο εύγινε και πιο καλό συνάτη. Γιατί κάνουν λοβοτομέστη στην Αφρική. Ή όσον ανευρελεί 2 μόταν ένας άνθρωπος αφήρωση. 2 μήνες από τη ζωή του σε ρανιέρο σκοπό. Η ψυχή του καθαρίζει. Της στιγιάς μας είχε πιάσει μάκα, ήθελε τρίψη μου κανένα εξάμηνο. Όλα θα είναι όπως πρώτα δηλαδή, Ατανία μου η Αλεξάνδρα επέστρεψε. Κι αυτό είναι απειλή. Χριστέ μου, ταχυπαρημία με πιάνει. Ναι, γιατί θα λάρωσες τόσο καιρό και ο νόμος της σουκέτητας θα μας πάει όχι μόνος. Είχα την ψευδαίσθηση κακούργα. Πόσο ερεμήσαμε. Τώρα αρχίζει το καλό. Αντρέχισα. Εδώ ακύλει με το τυρά, 2 8χρονα αγοράκια που φτιάχνουν αυτοκινητάκια πολλασπές. Αγάπες μου είναι γλύκα. Εντάξει, είναι συγκινητικό. Μπράβο, μάμα. Εκτός από την υλική βοήθεια φροντίσατε γι' αυτά. Μπράβο. Και εδώ, μικρός τυχάρ. Φτιάχνει ένα φορτηγό και τρώει τζίτζερ. Είπα και εγώ, που κρύβεται η έκπληξη. Αφού είχε κλείσει τον γκουρμέ μου, μικρός τι μ' έκανα. Είσαι σπουδαία, μάνουλα. Απορώ πως σας έχουν ανακηρύξει ακόμα πρέσβυρα καλής τελήσεως. Η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της Κωνσταντίνε. Λυπάμαι. Αχ, αυτή η φωτογραφία είναι ωραία. Αυτή είναι ωραιότερη. Όχι καλή. Αυτή είναι πιο ωραία. Που είστε στο ποτάμι. Γιατί θα απλύνε στο χαλί. Καλή σε αυτή έχει μόνο 2 κουβάτες λάσπη. Ενώ σε αυτή είστε ολόκληρη παρέα. Και ψάχνουμε τις διαφορές φωτογραφίες, βλέπουμε. Ημεδάκια, καλλιτέχνες. Πομελάμψος, κύριος, δίπλα σας. Να δίπλα μου μέσω λαβείο μικρός διχάρ. Πάντα με το τζίντζερ στο χεράκι αυτό το παιδί. Μπαπάστε, είναι κύριο. Αρχηγός μιας φίλης ήρθε να μας κάρει αρχοντάνθρωπος. Τον ετοιμάζαμε για μιστάρ καταιγίδα. Αρχίσανε τα μέλη, μανούλα, ακόμα δεν ήρθες. Συγχαρητήρια για τη δράση μου. Καλάτε και προς τι έκβληση. Ήταν αυτήν υπουργό, δεν το περιμένα. Σου έστειλε η ίδια Εικονιόρδου με Έλληνα σε συγχαρεί. Δεν το πιστέτοχο, καλά τα διαβάσουμε. Έχω γραφημένο. Είναι τα Παγγέλισσα μονόλογο. Τότε να τα ακούσουμε. Δωρεάν ούτε να το σκέφτεσαι. Δοπηρό να τα παίρνατε τις χώρες, αντί θαυμάσουν. Τα ακούσε στη Ζάμα. Είσαι γεννημένη καλή τέχνης, μανούλα. Καθίστερα, παιδιά. Τα υπουργεία είναι ανοιχτά της Κυριακίας. Πρώτη φορά, αριστερά. Γόρι μου. Συφέμελα. Άλλαξε το σύστημα. Άντε να κοιμηθούμε, θα σας βλέπω από την Ιστάρα. Είπα, μάσου δεν ήταν λίγο περίεργο. Εγώ ψε. Γιατί τι είχε, όπως θυμάμαι, από την είδα. Με τις προσβολές της, την ξυνήλα της, το λασπονέρο της για δωράκι. Ναι, άντε, αντί μας ήταν όπως θυμόμαστε. Όχι, ο χρόνος δεν αλλιώσε τη σχέση μας, παραπόνο δεν έχω. Τότε, δεν ξέρω, αλλά, ειδικά μετά το μελί, ήτανε περίεργο. Είχε ένα άγχος, ένα ανεκνευρίσμο και τους
συνεχώς το τάπλεπ της. Εντάξει, Λιδιά μου, δεν είναι λίγο πράγμα. Να σε τιμάει ολόκληρη υπουργός πολιτισμού. Αυτό όλες να την τάραξε. Δεν είναι πολύ ευαίσθητη, καλλιτεχνική πλευρά της. Και μετά, γιατί συνέχιζε να κοιτάει το τάπλεπ, περιμένε και από τον Πρωθυπουργό. Συγγνώμη, τώρα, κανονικά, δεν θα πρέπει κι αυτός. Μόνο για τους αθλητές του Ιταρή, τέχνη τελείως παρακονισμένη. Καλά, η Μάρος δεν κέρδισε και το χρυσό, μία φιλανθρωπία έκανε. Και όμως, να δεις, αυτό θα την πείραξε. Τι που δεν κέρδισε στους κρίκους, από πού και ο Πόπος, δεν αναγνωρίζεται η προσφορά των καλλιτεχνών. Και αυτό το σκέφτα ήταν ο σέτρο για το μουσακά μας. Ναι, αν θυμάσαι, δεν έφαγε. Επειδή τον φτιάξαμε εγώ και Αντωνία, όχι από τις σκέψεις της. Στο γραφείο είσαι. Ναι, ελεξίφνησες. Εσύ όπως βλέπω, από χαρά μου. Να μην είχα ύπνο με τα ταξίδια. Το βιολογικό μου ρόλο είχε αλάτι ενδελώ. Έγραφες κάτι εκεί με τόση θέρμη. Τίποτα το σομάρο. Κάτι σημειώσεις από το ταξίδι. Κρατάς ημερολογείο. Λέω να ξεκινήσω. Αλήθεια, άσε με λίγο να τις δω. Τι σημειώσεις, ούτε να το σκέφτεσαι. Γιατί βρίσα, λεξάγραμ, τι γράφεις, μύστικα. Θα τις διαβάσατε όλοι όταν εκδοθούν. Θα γράψεις βιβλίο εντής. Αν συνεχίσεις τις ερωτήσεις. Οίστε. Τι σημειώσεις, θα μιλάμε. Είναι ώρα πρόνου. Έχω επιθυμήσει να πιούμε το καφεδάκι μας παρέα, τρώγοντας μαρμελάτας με ούρου. Ανιέρ, το σμέωρο που έληξε για μένα. Πήγε να καθίσεις, να μου δικέψω 2 λεπτά και τις σημειώσεις και ερχόμενοι. Δεν ξέρεις πόσο χαίραμε που γίνεις. Ας χαίρεται και κάποιος. Κι εγώ, αγάπη μου, γεγώ. Αδεξάδρα μου, μανελέ μου. Και γυρνάει και μου λέει έτσι. Οφείλω να μου λέγεις ότι αν δεν δράσα λιγάκι αν τον άλλα, όταν πρόκειται να φύγεις από μία δουλειά και ειδικά λόγω συνταξιοδότησης, το ξέρεις κάποιους μήνες πριν. Γιατί μου το ανακοινώνεις τελευταία στιγμή. Έτσι δεν είναι? Έχω άδικο, βρε Αλεξάνδρα μου. Λέω έχω άδικο. Εσύ, αγάπη μου, πού είσαι? Γιατί συνταξιοδότηση του Κυπουρού το λέω γενικώς? Πιάνω Κυπουρού. Του επιμονού. Τι Κυπουρού, Αλεξάνδρα μου, του Περιγκλή? Βγει και ο Περιγκλής συνταξεί. Εντί σου λέω τόση ώρα. Τι μου λες? Δεν με προσέγεις. Κρέμω μου από το χείλη σου. Εγώ σε βλέπω αφηρημένη. Γιατί σκέφτομαι σου λες και καταλήγεις κάπου. Προς το παρόνο, όχι να τώρα αρχίζω να το σκέφτομαι. Μένουμε ξεκρέμαστοι. Όσο και να τον φροντίζω από το αγκίπο, μια φορά το μήνα, το χρειάζεται έναν ειδικό. Ορίστε, σκέφτηκα. Η Λιλή έχει ένα ξάδορφο γεωπόνο. Για να τη ρωτήσω. Μανί είναι αυτή την εποχή διαθέσιμος? Για να δεις ότι ασχολούμαι με το θέμα σου, θα την πάρω τώρα μέσω. Τι μάει? Γιατί ήθελε τη δρασή μου ήδη, στην τηλέφωνα. Να κι εγώ. Δεν τα τόκις ευρώ, Αλεξάνδρα μου. Τι δημοσιογράφοι θα είναι? Καλούν όλους από την αποστολή μας για τη λόξης. Και εσύ δεν θες να κάνεις? Να διαφημίσω εγώ τη φιλανθρωπία μου, μην έλεγε για ποια με πέρασες. Εσύ ετοιμάζεσαι να γράψεις και βιβλίο, Αλεξάνδρα μου, για να διατηθούν τα έσοδα σε ετή γυνηγυρία, όχι να πλουτίσουν οι μεγάλο εκδότες. Με αποστομονής δεν έχω τίποτα να πω. Μπράβο, όχι. Μπράβο. Σεμνότα μην έλεγε. Ήταν, είναι και θα είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά. Δεν ξεπολιούνται όλα για ένα κυριακάτικο μονοτσέλιδο. Πάρκουν για ξύλ, ναι. Ναι, έλεγε μου, ναι. Ευτυχώς κατέφερα να τον παλώσουμε. Είναι πολύ επίμονος. Χτες μου γράψε πως μου είχε μια έκπληξη, τρελάθηκα από το άγκος. Όχι, όχι. Το απάντησα πολύ αυστηρά. Το πήρε το μήνυμα. Αχ, μου φέραν τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Όχι, όχι, μην κλείσεις. Μισό λεπτό να δώσω ένα φιλοτόρημα στο παιδί, ναι. Αλισάντρα, surprise. Βρισκάζεις και όμως. Είχε γραμ. Αυτό που μου συμβαίνει με έχει ξεπεράσει. Αλισάντρα, αμσούρι. Είτε μη τέλε, αραστατώσει. Ένιωθρο καλά. Μου είχε φύγει όλο το είμαι. Έχω ασπρίσει. Κι άλλο. Τι να σου πω, Κιγκό. Το λόγο της επισκεψής σου, βέσικα. Τσινεντού είτε δει, Αλισάντρα. Ωραία. Είτε τσινεντού, με είτε. Άντε τώρα να φύγει, του δώσω μαζί και ένα μαγνητάκι σου. Δεν είναι να το γιανθύμιο. Του κάνω το μαγνητάκι. Τσινεντού, Αλισάντρα, τίλι, μαγνητάκι σου να πεις. Το βάλεις στο ψυχείο,
κρατάει να λογοριάς μου, αμενατί να με κάνεις καλόγερο. Να κραμβάρεις το μπουφάν. Έφεκες και δεν μπορούσα να ξεκάσει. Άι μισείο, άι χονσείο, άι ρι μισείο. Βρήκες τη διεύθυνσή μου. Τσινεντού, μιλ, έστειλε οργάνωση. Είπα, τέλει, τόρο. Και έφερα εγώ. Ωραία. Άστο και φέγει. Εγώ είμαι το τόρο. Τόρο, άρτορο. Εξωτρά, I remember. Τα λούκια. Τα γέλια. Την δουλειά. Τιμάμαι. Άρεσε στιγμή του όταν πάτης το ποτάρα και σου εκεί. Τι ρομαντικά που τα λες. We took you about that. Για τίκλι. Για φιλάνθρω ή τρουπ. Φιλανθρωπία. Τα. Μη. Και κάνω από ηλάτα. Και είναι ζερίζες είναι που μας φάγανε. Δεν μπορείς να σε ξεκάσω ποτέ. Άι γούσιο. Σου έχω πέτει με παντρεμένη. Είναι δυνατό. Συνετούνται. Πίστεψε ποτέ του. Είμαι κι ανήλι και λες. Με καρό ιδέευε. Είσαι Μικάλη. Νομίζω άντρα σου πετάνε. Δεν σε βλέπω να γυρνάς στην Ιγερία. Αν έχεις ζητήριο Λαραντούρ, να τα κυράξεις. Τι μες μιλεί μαζί μου, Αλέξανδρα. Αυτό κατάλαβες. Μαύρη συνεννόηση. Τι λέω. Αλέξανδρα. Παίρνεις τη βαλίτσα σου και φεύγεις τώρα. Τα φύγει με το κέντε. Μιλήσει ατρακό. Πήγε ακαπάει. Ζήμαστε καλά. Μην κάνεις κανένα αστείο. Τότι σε πάρει φίλη. Είναι secret. Κρυβά. Να με δει ωραία λένε στην Αμποζά. Κλέψανε και τι. Και την έψαχνω με νέα ως καλή ώρα. Αλέξανδρα. Λέγει ο Μέρι μη. Τέλει γυναίκα τσινετού. Στο λέω τελευταία φορά βάλ το καλά στο μυαλό σου με παντρεμένη. Εγώ παιδιά δεν υπάρχει περίπτωση να σε ακολουθήσω. Την ετού ακαπάει. I love you. Τελητήξη ακάπη. Δεν θέλαξε τίποτα όμως. Την ετού πίστεψε αλλαξή. Γιατί να γύρισε τα κεφάλι. Την ετού μας έχει πάρει σαν νέφρα. Παριβαλίτσα πάρει Αμποζά. Την ετού δεν πάει πουθενά. Τάμινε το κεφάλι της Αλέξανδρα. Πάμε για τρελές τις έχελες. Στο το πιστεύω, ακούω το μανένα μου. Αλέξανδρα, το μπάνικ. Εντινετού τη λύση. Και Αλέξανδρα τελεύει αν εξηγεί και κάποιοι. Πάμε για τρελές. Καλησφαίρα, Αλέξανδρα μου τι κάνεις. Περίφημα Μενέλε δηλαδή περίφημα. Καλησφαίρα. Καταρχάς είναι ευγενής. Όπως είδαμε όλοι κατά δεύτερον. Μη μου πεις γνωστόσο από την Ιγυρία. Αν την Ιγυρία ούτε κάνω. Την ετού και αρελάτα. Χρονιά πολλά. Επίσης. Την ετού είτε για δουλειά. Για δουλειά. Επίσης το μου βρε Αλέξανδρα το σιγάρα. Ποιο. Ξέρα πολύ κυρία μου Μενέλα ως 30 φίλου. Την ετού εουτήρ. Τρόμος μόνο με την πόνη μου. Ρε, Αλεξάνδρα μου. Πότε πρόλαβες όμως. Αχάμα θες ασύ. Φαύματα, κάνω φαύματα. Ασχολείς καιρό με την κυπουρική συναντού. Με την ασχολείς, με την κυπουρική. Για αυτή τη δουλειά δεν εννοεί ότι ήρθε. Για την Ελλάδα. Για Κυπορός δεν ήρθε στην Κινετού. Κάρτανε, Κυπουρό. Ποτιθεί. Κουρεύσει. Σκάψει. Ξέματα. Λέει, δεν ξέρει τίποτα. Αλέξανδρα, είσαι παρακαλώ. Πώς μίλασες για τον άνθρωπο. Μου σπασανεύρα, είναι ανίδεος. Τον δέσταρες. Θεωρητικά δεν βγήκαμε για κλάδε μου. Το βασικά δεν ξέρει. Ζωτούμε και το πρακτικό κομμάτι. Μπορείς να είσαι αύριο εδώ, κατά τις 5, είναι τούτο να δούμε κάποια πράγματα. Μέλα αλεφίζα, καταστρέψεις τους κόπους μια ζωή. Μια δοκιμή θα κάνουμε, Αλεξάνδρα. Μου πώς κάνεις έτσι. Λοιπόν, αύριος, τις 5, βραντεβού εδώ. Εντάξει, και δηλαδή η Μαρούλα είναι τόσο άσχετος. Λες ότι ήθελε να κρύψεις κόκαλο. Αυτή η κανόση είναι. Όχι, από τη Ρωσία. Και κυρία Λιλή, εγκυρίζεις από εκεί. Λιλή, πάπου προς πάπου θρικάνα. Τι είναι εξαντιάρα λανομάτα. Τι είναι από άλλο σόλια. Φάνα το ελληνικό DNA. Αυτός εξέλει να βουλεύει καθόλου την ικανή την καζόν, δεν ξέρε πόκλα δευτήρι. Η καραφλή την άφησε τη λεμονιά. Ναι, το βλέπω να παίρνει τη δουλειά. Εγώ σου περνάει, ώρα σιγουρεύομαι. Φτυχώς, μοιάζεσαι για τον Κίμο, μανούλε. Έχω άλλο πόνο. Εγώ από χτες. Νομίζω τελειώσανε. Μπαίνω να η μέσα.
Τι άλλο να κάνει πια? Μίσκο για μίσκο δεν άφης. Ορθίο. Τι να βρέσεις, βρε τσινάτου μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα πήγες και πολύ καλά. Έχεις πολλή υπηρεσία. Φκούς. Τσινετού έπτυγε την δουλεύση πολύ κόσμο πριν. Και τώρα ήρθα να δουλεύεις και μας. Α, εγώ είστε κι εσείς. Ήρθαμε για τα σχαρίκια. Σας είδαμε από την κουζίνα. Μόνο η ελιά είμαι ακόμα όρθια, Άμς όρι κύριο Κωνσταντίνο. Τσινετού ή και αν κόστ. Βέβαια, ας λάβουμε υπόψη μας κι αυτό. Μενέλε, δεν πιστεύω να είναι ο ίσος να το προσλάβεις. Σκεφτόμουν δοκιμαστικά. Να μας δείξω πτυχίο του. Κύριε Τσινετού, μήπως έχετε κάποιο πτυχίο πανεπιστημαϊκής σχολής? Μα τι το ρωτάτε βρε παιδιά τον άνθρωπο? Εκό. Φορκάρθηναν. Πού το λέτε? Εκόνια. Μικρά. Για πτυχίο σε ρωτήσαμε. Δεν έχω φαγητό. Πεκνίδια, ρούκες, παπούτσες. Δεν θα σας παρακαλώ, μη μιλάτε για παιδιά. Παιδιά, πεινάει. Γυναίκα πεινάει. Τι είναι τούτου? Τρώει το χρόνο μας. Ας μην παραπονιέται. Έλα βρε Αλεξάνδρα μου. Μα δεν λυγίζεις από το βράμα του? Τα δύο έχω σπάρσει. Μανουλάγου. Μια οικογένεια μπορεί να μας χρειάζεται και άλλη μία να διαλύεται. Ποια εννοείς? Λοιπόν, ξέρεις τι λέω? Τσινετού, μιλά κάνει μια δοκιμή. Αδάκια θα του δείχνω εγώ τι ακριβώς να κάνει. Αν δούμε πως τα καταφέρνει η μένη, αλλιώς... καταθέμη. Τσιμητού, τελυπολία και τελτού. Τάχου θα κάνω φόνο. Μα τόση αγάπη για τον γήπο ειλικρινά δεν την περίμενα. Απ' τη μανούλα, από ένα τόσο δανεικρό λούδι το ξεκίνησε. Και να είστε σιγουροί ότι θα συνεχίσει να είναι τόσο όμορφος και βοδιαστός όπως και τώρα. Λοιπόν, Τσινατού, από αύριο ξεκινάμε τέλος. Γύρω στις 12 παρακαλώ να είσαι εδώ. Είχες, δεν είχες? Τον έβαλες μέσα στο σπίτι μας. Τον Τσινατού. Κλάβρε Αλεξάνδρα μου. Δεν είναι πια και κακοποιό στοιχείο. Πού το ξέρουμε? Γνωρίζουμε από πού κρατάει η σκούφια του. Έχουμε ταυτότητα πίσω του ποιητικού κοινωνικών φρονημάτων. Σ' αδερφός της Λύς δεν είπες ότι είναι? Από μωρά έχουν να βρεθούν γέφιες, τηλεφωνιούνται. Πάντως, αν ήταν αγκληματίας, θα το ήξερε. Μην είσαι επιπόλος, Μενέλε, τόσο ακούμε. Εργοστασιάρχης, δέθηκε και φημώθηκε από το κηπορό του. Εφοπλιστής, διολοφονήθηκε από το κηπορό του. Μαγαλό δικηγόρος. Από γιατρούς θα είμαι ο πρώτος δηλαδή. Εσύ είσαι. Εγώ γιατί είναι πάρα την πρωτιά τους καλλιτέχνα. Μα τόση αγκληματικότητα στον κλάδο της κυπουρικής. Δεν έκανα έρευνα για μάγερα. Ο κηπορός μας ενδιαφέρει. Αλεξάνδρα. Ένας νωροκαματιάρης άνθρωπος είναι ο Τσινερδού. Ποιος νωροκαματιάρης πάει για δουλειά αντιμένους Eurovision. Τα ράσα δεν κάνουν τον παπά. Τότε κι εσύ να γεωργείς με κασκόρσε. Εμένα μου εμπνέει η εμπιστοσύνη. Αλήθιος θέλω. Και στο κάτω-κάτω αν δεν τα καταφέρει, δεν θα τον κρατήσουμε. Εγώ φοβάμαι να μείνω σπίτι σου. Είναι κι αυτός. Τι εννοείς θα θέλεις? Ας μείνει και κάποιος ζωντανός. Έχουμε ο γένειας κληρονομικά να κρίζει για το φόλο. Αλλά το Αλεξάνδρα μου, για όνομα πια. Απλώς σε προειδοποιώ. Εσύ κάνε ό,τι θες μαζί του. Εγώ θα πουσιάζω καληνύχτα. Ναι, αλληλή μου ναι. Τώρα πέτω. Ζρισόρας έκανα. Όλο το κολονάκι σήκωσα. Θα κυπήγει πια. Πόσο να μείνω πρίγκιπας στη Ζαμούντα. Ναι, μείνει τελικά. Εγώ έρχεται με τον ακόλουθο. Τα λέμε αργότερα, φιλιά. Καλώς, την πήρετες Αλεξάνδρα μου. Εγώ ήρθα. Άλλοι δεν φύγανε. Ναι, μας πήρε λίγο η ώρα. Αλλά ότσι είναι του έκανε πρόοδο. Τι είναι? Εισπήγε καλά. Φάνηκαν οι γνώσεις του να δεις πως μεταφύτευσε τις αζαλές. Εκείνος μου είδηξε. Δεν μη τραγάνεσαι σήμερα. Πώς είπε η κυρία? Εγώ τις νύφες μου. Για αυτή τη δουλειά. Δεν πέρεμε να είχε ένα. Μα τι σε πιάσε Αλεξάνδρα μου? Πώς του μιλάς έτσι? Ξέρει πολύ καλά τι λέω. Μπορώ να μάθω κι εγώ. Εσύ σήμερα εντρίφτησες στα ζαλές. Τα υπόλοιπα άλλη μέρα. Έκανε κάτι τσινιντού. Τον έξυπνο όλα δεν θα περάσει. Έτσι καλό απόγευμα. Δεν πρόκειται να φύγει. Θα σου μάθει και για τις επιγόνες. Ότι τσινιντού θα μείνει για φαΐ. Το κοτόπουλο με κάρι είναι από τα αγαπημένα του.
Κυρίζος, κορίου, βάη. Αλήθεια σου αρέσει. Γιατί έχφλησες? Δεν ξέρω σε τι γεύσεις. Έχει συνηθίσει, βρε Αλεξάνδρα μου. Κυρία Αλεξανδρά, πολύ καλό μακύρεμα. Κοκρατουλίδιος. Εσύ, δε φάει, τρώσες είχε εγώ χορταίνω, τέλειωσε το κρασί σου τσινιντού μου. Ναι, τερίμενε θα ανοίξουμε άλλο. Είναι ωραίο αυτό. Τραβιέκτε. Αλεξανδρά. Επιτέλους, μπονί, κορισμάρτυρε, για το ένδυμα. Θα σκοτώσει τσινιντού. Να δε φύγει από εδώ σίγουρα. Τι κάνεις? Τσινιντού, δε θα φύγει. Από Αλεξάνδρα πήγε η ματιέρα, όμως κάνει πια βέρα, τσινέτο είναι το που υφοβιού, τσινέτο παιδί και είναι βράδικο τελκεμάτι, μυρίζει προμάσου, εστάδι, διαβάζω γεια και πω, ακούει πονή σου, βλέπει αγκαλμά σου, απολάστη τόρου σου και κλαίει. Ναι, μη θέλει να σου μοιάζει, δε φταίχω. Είσαι το κιμό του πίτσαλα, αμπίλο και φοβιού, από τότε που πέτρανε το γυναίκα μου, that hizes, προδουκτή, aren't my destiny. Κι είσαι πολύ κοντά, luckily extraction. Ματιγία, το κρατείς πρόσι. Έσω του πέλει να το κλαμπτέτι του ευσιός και πολύ κοντά κυρτέντε συντέρε. Τι θα έσκει σάντα σερά legitimate FND, τι θα έσαξ. Τι έκανε, λέει, λιποθεί μισή μανούλα, από τι. Της πήρε την πίεση ο παπάς, την πήγε οι εξετάσεις, νοσηλεύεται στην κοινική να πάμε. Τέρας, ψυχρεμές, ο Κωστοτίνος. Είναι καλά ρε, τι σου λέει? Ναι, ναι. Συνήλδαει και έχει ξαπλώσει. Κατάλαβα, θα πάρω στο κοινιό του πάπας. Όχι, όχι, δεν θα ενοχλήσω τη μανούλα. Σίγουρα. Όμως κοιμάται, μην τύχω εκείνη ξύπλια και δεν μ' αφήνω την πάρω. Δεν είμαι μανιά μου νιασάρι. Έλα βρε Κωνσταντινέ μου, είναι τώρα όρο για καυγάδες. Δεν εντάξει, ναι, κατάλαβα. Καλά, καλά, θα μιλήσουμε για αργότερα. Τι έγινε? Πώς λιποθύμησε? Έτσι ξαφνικά, εκεί που έτρωγε με το γενούλιο κυπουρό, τι βρήκε στα χέρια του πάπας? Τι το περίμενε και αυτόν τον καημένο? Το μεροκάμα του τρόμου. Ρε εσείς, λέτε να έφερε μαζέτς? Κάνω μικρόβιο από την Αφρική. Άντερ, σαβά, μία διαφυσία είναι. Πάντως, όλονται πολλές αρρώσκησες εκεί πέρα. Χολέρα, ελονοσία, φυματίωση, βουβονική πανόλη. Τι λες, δρέτονια? Κυπαξιλό, μία χαρά είναι γυναίκα. Και να δαμόνα αυτά ζώζουνε. Στην Αφρική υπάρχει έργος μπορουλή, πυρετός λάσα, ο κοκέργος, ελεβαντίαση, που, τι στείλαμε στο λάγο με τα φίδια. Πώς θα συμπεράνονταν αυτά από μια λιποθύμια? Τι λέτε? Και η αφρικανική τρυπανοσομείωση είναι επικίνδυνη. Αυτή που σε τσιμπάει, μίγα τσετσί. Πω τη γυναίκα. Και να μη σκέφτομαι να της δώσουμε μαζί της μία αμιγοσκοτόστρα. Έτσι γιώρα, ανάγκης. Χώρο θα πιέρε στη βαλίτσα της. Στην Αφρική πέρυσι ανακαλύφθηκε μια καινούρια ομάδα μικροβίων, 3 χιλιόμετρα. Τι λες ρε Κωνσταντίνε? Τι να κάνει μόνο στο αρχείο Χρυσούο? Είναι άνθρωπος με τι αφέροντα. Ποτέ δεν ξέρεις πού μπορεί να την οδηγήσει η τάση της για μάθησης. Ρε παιδιά, ας ηρεμήσουμε. Έχει δίκιο η Λιδία. Μπορεί απλώς να συγχύστηκε. Δεν γίνεται να έχει φέρει μαζί όλα τα λιμώδη της Αφρικής. Λοιπόν, αν δεν τη δω, δεν θα είσαι χάσον. Πάμε. Σηκωθείτε, πάμε να τη δούμε. Πώς είναι η αγάπη μου? Δεν έλε μου φερτσά ή θα συγκονόμολα. Ούτε να το σκέφτεσαι σήμερα, θα μείνεις ξαπλωμένη. Δεν έχω κάτι, έχω συνελτιέ de λόγ. Μπορείτε να είστε λίγο υπάκουοι και να ακούτε το γιατρό σας. Άκουγε το σώμα μου ταυτόχρονα. Να χαμηλώσετε την ένταση κάνει παράσιτα. Κυριωμένε λαλό, έτσι μου καφέ. Δείτε αυτό. Δεν έφυγε ακούει μου καταλόμας. Ορίστε τσίτος με το σώμα που θα το βλέξω. Το λένε τσινεντού και ειλικρινά την άρνησή σου δεν την καταλαβαίνω. Είπε να πιούμε έναν καφέ να χαλαρώσει. Πώς να φύγει μετά από τέτοιο σοκ? Στην αγκαλιά του λιποθύμησες. Φέρμησε παράγκαλο το σάλι μου. Ποιος το τσαΐ σου? Δεν θα ήθελα να σου κοθείς. Θα το πιω και θα φύγω. Θα φύγεις, μα δεν είσαι κατάσταση ακόμα να βγεις έξω. Μην έλεσαι πριν είδου πίσω. Μ' αυτό τον άνθρωπο, εδώ μέσα, εγώ δεν μένω φαρτό. Πραγματικά, εσύ είσαι ανοποταμόνη είσαι. Ορίστε. Μπορείτε να δούμε γιατί να μπει στον κόπο. Αντί να σε περιποιούμε εγώ, συγκοδεσπότης, με περιποιείς, εσύ.
Τι είναι κομμούντια, σιγά, πήγε, κύριο, μέδινα του. Σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι καλύτερα. Πολύ καλά, πολύ καλά. Ήτανε σοκ για σένα ή λοιπόν θυμία? Το καταλαβαίνω. Λοιπόν, θυμία, σοκ, κυρία Αλεξάνδρα, ζαλάδα και πάλι καιρή. Πάμε και κάτω ξερή. Να πεις το καβεδάκι σου και να πάσεις με το καλό στο σπίτι σου. Η κυρία Αλεξάνδρα είναι μια χαρά, ευτυχώς. Κιλιομηνυράνου, ζήτηση βοήθεια, μην ειδώ σπίτι. Σήμερα, αύριο, καλές μέρες, βοηθήσει η κυρία Αλεξάνδρα. Πολύ καλιά, πολύ. Ξέρει, φεστίτ, νερό, καστούκι, γίνει αμέσως καλά. Να σε καλά βρε, Ζινεντού. Αλλά κι εγώ γιατρός είμαι. Ζηλιβόητσου. Λοιπόν, πάω να φέρω κανένα βουτυμάτα για τα καφεδάκια μας και έρχομαι να τα πούμε πιο καλά. Δεν θα αργήσω. Σφράις. Τι κατον πουν και ένας γιάρες. Ζινεντού είτε τόσια. Τι νουάστε καλά, είσαι τρελός. Τι τελεί τώρα, που τσινεντού. Μόνο που έβαν τσινί. Έβαν τσινί δεν υπάρχει. Μήπως να εξφανιζόταν και τσινεντού. Τσινεντού, τι πάει, τσινά. Αστοιχεία όλη βολιού. Σακαπού, τι νομίζω να πετύχεις. Με τον άρχισα σπίτι μου και να κορυδεύεις τον άντρα μου, νομίζεις ο θέμα και αταφέρεις να σε αγαπήσεις, σήκω και φύγε. Εκούτσα φύγε από το μόνο μαζί σου. Εσύ τα φύγεσαι από το μόνο με κλωτσές, δεν ξέρω ποιος θα τις δώσει να πάρω το χαμπέα. Είσαι σκληρή μπάτσα. Θα αγαπήσεις έτσι νέντρο. Σήκω και φύγε, θα έρθει Μενέλα όλη. Α, Μενέλα όλη, Λίτσιο. Τι κατάλαβε τίποτα. Δεν σου επιτρέπω να μιλάς έτσι για τον άντρα μου. Τι κατάλαβε τίποτα, είπα. Νομίζω ότι ζεράτσιξ. Σήκω και φύγε μέσα από το σπίτι μου, αλλιώς θα πονάξω. Βάστε λιπινάτσικη, μάτι σάγρα. Βάστε λιπινάτσικη, μάτι σάγρα. Με λέει δίνει νόρο για ρωτήσεις. Δένω στα μη καλά. Ω, ίδια. Τι έγινε, ούνι μαρουλά. Είναι καλά θα ζήσει. Λυσί λίθιος παιδί μου. Άρη μου. Και εξετάσεις αίματος από την προγραμματή σου. Με δεν ξέρεις με τι αρρώσκης μπορεί να έρθει από την Αφρίκη. Για είστε πιωμένοι. Κάτι έχα. Ναι. Καλά. Και εγώ κορυδευά. Άρα όντως μας πήρες να μας πεις το δρόμο και για δεύτερη λιποθυμία. Ένα λιποθυμικό επεισόδιο ήτανε, παιδιά. 2 γιατροί είμαστε εδώ, ηρεμήστε. Η πιέση δεις τη μετρήσατε. Ναι. Ο παπάς μέσα τη μετράει τώρα. Άρα πάμε κι εμείς. Πρέπει να μην ξέρει. Να τη δούμε, φίλοι μου. Έχει για την πίεση. Δεν με βάσταν τα πόδια με την αγωνία. Για να μη σουριαστείς κάτω λοιπόν. Κάτσε εδώ που είσαι και θα πας μέσα να τη δεις μετρά. Ωραία. Ηρεμήστε. Είναι μια χαρά. Στα μπαράκια. Απ' την αλλαγή περιβάλλοντος είναι. Μια χαρά είναι η πιέση σου, Αλεσάνδρα μου. Φυσιολογικότατη. Θα χάλας το πιεσόμετρο. Εσύ θα είναι σε άσχημα ακόμα. Δηλαδή, για χάλια, με χάλια, κοκομάρες. Τεγνώνητος, τόμα μου. Να σε μεταφέρουμε στη γρηνυχία είναι έτσι. Μη φτάσουμε και στα άκρα. Μα εσύ θα καταρρέφεις. Είμαι γερός καρύ. Δεν έχω ανάγκη. Να κάνεις κάποιες εξετάσεις. Αν έχεις κάτι θα φανεί αμέσως και αν δεν έχω, αφού λες πως είσαι χάλια. Και εσύ το πίστεψες. Έτσι κάνετε τις διαγνώσεις. Έχετε την τυφλή εμπιστοσύνη αράστους. Αλεσάνδρο, θα με τρελάνεις. Εξετάσεις τι δω να κάνεις. Κι όλα μία απάντηση έχει. Σε πάνω στον Αρθένη. Δεν σε καταλαβαίνω ειλευκρινά. Πάω να σου κάνω μία βαλεριάνα. Άκουσα μία αρταχή καρδία θα σε ερεμήσει. Είδες που τα υλικά έχω κάτι, σαν κάτι να σε τάραξε. Είδες κάτι στην τηλεόραση. Το πρόγραμμα της νέας σεζόν. Τώρα εξηγούνται πολλά. Μπορείς να μείνεις 2 λεπτά. Δεν θα αργήσω. Of course. Έτσι με τούτιφλα. Καρία να μείνω. Βράνω, Αλέξανδρα. Βράνω. You are a good actress. Καλή ηθοποιού. Με Αλέξανδρα all the ways. Σήκω και φύγια θα σου βγουν συνάτα. Γέγια. Τι θα πεις. Το τσάπλο. Μείνει σουστού. Πού σου θες για να καταλάβεις. Μου δημιουργείς προβλήματα. Γιατί είναι πολύ αστείο, Αλεξάνδρα μου. Αλεξάνδρα μου, με λέει μόνο Μενέλα Όρτς. Είναι διοντής. Τσενέκε, τσενεντή. Τόσο σίγουρος είσαι ότι θα με καταφέρει. Δεν είναι του,
δε και τον τρόπο. Αλεξάνδρα να δεις, για να εκαπητούμε, για να ξέκοψεις μια ώρα πιο εύτερα. Τι τη λέξη. Αντιμάθεις αύριο, μη σε νοιάζει, κάνει υπομονή. Αλεξάνδρα, Αλεξάνδρα, αν μου του πεις εσύ τι λόγο έχω. Οι τριανταφυλές μας, Αλεξάνδρα μου, είναι χάγια. Γιατί πέμενα να βάλουμε κόκκινες αντί για άσπρες. Δεν είναι ογοχρωματικά, Αλεξάνδρα. Εννοώ ότι καταστράφηκαν. Τι πράγμα, οι τριανταφυλές μας. Είναι καμένας όλες. Θα του πιστεύω. Τι συμφορά μας βρήκε πάλι. Μα τι μπορεί να έγινε μέσα σε μια κύρτα. Αυτό θα έκανε όλα. Ότι είναι του. Μα τι μπορεί να έκανε ο άνθρωπος, Αλεξάνδρα. Μπορεί να έρθει κάποιο φάρμα, κόπο, το κορβόταν. Μα, δεν σε μέχε μαζί μου. Μη σωστό έκανε τι να αρπάθηκε. Μα ξέρω τι υλικά του είχα δώσει. Δεν είναι αυτό, τότε τον είδα, για παράζωσαν. Αλεξάνδρα, είναι πολύ περίεργο αυτό που έχει γίνει. Μόνο ο ανθρώπιος παράγοντας το δημιουργεί. Για αυτός, πιστεύεις, είναι ο συναντημό. Ποιος, εγώ, που για πρόδιγέ μου να πω στο κύπορος. Τι να σου πω, δεν έχεις άδικο, όλα αυτόν καταδείχνουν. Είναι ο ένοχος, γι' αυτό. Θα του κάνω μια κουβέντα το απόγευμα, ισανομεάσιμα, αλλά μάλλον, δεν γίνεται να λύσουμε αλλιώς το μυστήριο. Νο, κύριο, Μινέλαλο. Αλήθεια. Έτσι είναι τούνο φάρμακο. Τι ξέρει τσίποτα. Άρνηση, κλασική πρώτη αντίδραση, ενόχου. Αλήθεια, κύριο Μινέλαλο, κάποιο άλλο το κάνει. Είδο και δεύτερη. Επίρρηψη ευθυνών αλλού. Φουνάξεις, κινούμια, φουνάξεις, καβαμέντς. Η ειδιβέμιση. Κάνει γυρεύμις. Τίκη. Νάκη τελευταία. Επίκληση των αρχών για παραπλάνευση. Σταμάτα βρε Αλεξάνδρα μου, να μετράσεις, αντιδράσεις του ανθρώπου, λεσκίσεις, αγελέας. Γιατί δεν θα μου πήγαινε. Άκουσα με. Τσιναντού, πληροφορίες θέλουμε. Δεν πρόκειται να γίνει δικαστήριο για 5 τριαντάφυλλα. Γισπάτς, υπνάτσινη, του, τεξινιτσίποτα. Βλέμει κύριο Μινέλαλο. Σε πιστεύω, μωρέ Τσιναντού, μα αλλά κάπως έγινε όλο αυτό. Πώς κάνει τριανταφυλλιές με αυτά να φλέξει. Θέλω απλώς να δω τι γίνεται για τη λικρίνα. Πάω να σκάσω για τα λουβάκια μας. Καλά μας δουλεύετε. Έξω δεν είναι μωρέτρινα τριανταφυλλιά που καθασλάβηλε. Κάηκε και βουκαμβίλια. Τι θα κάνω, λέει. Ηρέμησε μανούλα. Δεν αξίζει για μια βουκαμβίλια. Τα φυτά ξαναγίνονται. Ο άνθρωπος όμως. Δεν το πιστεύω. Δεν την είδα. Δεν πήγα από εκεί. Τι είναι. Του τεξινιτσίποτα. Τι λεσέλτς. Ατσό. Αλήθεια. Με τι στο καλό περώνος μπορώσαμε σε στο κήπο μας. Με τις βουκαμβίλια σαν να κατεύτηκε προχτές. Μόνο που ότι εσύ τι πουτσάλο. Μήπως έχει και το νερό. Να πάρουμε την αΐδα. Δεν ξέρω τι να πω ειλικρινά. Πρέπει να τον ξαναδώ τον κήπο ψύχρεμα. Κάτι συμβαίνει. Μιλάει σαν γελεύσα, αλλά την αγνοείς. Συνετού, πήγαινα σπίτι σου. Δεν έχεις σήμερα δουλειά. Αύριο θα το δούμε πάλι. Με ηρεμία. Τι θα ξανάρθει. Ναι, Αλεξάνδρα μου. Θα ξανάρθει μέχρι να δούμε τι έχει γίνει. Ο δολοφόνος γυρίζει πάντα στον τόπο του εγκλήματος. Θα εξαντλήσει απλώς τη δοκιμαστική περίοδο, ό,τι και αν γίνει. Πόσο σκυλογνώμου πια, πόσο. Και λοιπόν, όσο τη βλέπω, τόσο πιο πολύ πείθομαι για την αδυναμία της στον κήπο. Συγγνώμη κάνε εξαλλήλη μου. Να. Έχει γίνει ο κήπος μας κρανίο τόπος και το Μενέλος δεν λύνα πολύ στο τζινέντου. Μια χαρά δουλειά κάνει το ξύζενε. Σα στοιχειωμένη το σπίτι απ' έξω. Με πρώτη ευκαιρία θα φωνάξω γεωπόνο. Δεν είναι του παρόντος. Τώρα πρέπει να δω πώς θα διώξω μάνθρωπο που γύρισα από τη Σέστη. Εννοείται, δεν θα μείνω στο σημερινό. Αύριο έρχεται νέο σχέδιο. Πιο αποτελεσματικό. Αλεξάνδρα! Γύρισες αγάπη μου, καλώς το. Αυτό είσαι μόνο να μου πεις. Με κορυδεύεις. Δεν σου φτάνει για καλός όρους, μα να φέρω και μια μπάντα. Αλεξάνδρα, πήγα στον καράζ. Γι' αυτό φούντωσες, ας πάρει καράζ απ' έξω. Μήπως νωρίτερα πίες και εσύ καθόλου. Εγώ το μάξι τα αφήνω πάντα εκτός. Αλεξάνδρα, κάποιος πήγε εκεί μέσα όμως. Εσύ τι ώρα το είπε. Αλεξάνδρα, μη μου σπάς τα νεύρα. Κάποιος πήγε στον καράζ και πήραξε την convertible. Τι πράγμα. Τι να δείξεις μου. Τι την πήραξε δηλαδή, την κατέστραψε. Είναι εκδορμένη όλη η δεξιά πλευρά,
και το λάσιο σκασμένο. Δεν το πιστεύω. Αυτά τα λεπάλια χτυπήματα της μοίρας θα με στείλουν μια ώρα κύτερα. Θέλω να ανακαλύψω ποιος το έκανε θέλω. Θέλω κυρώτημα. Που είπα αυτός είναι ένας. Τι εννοείς? Πάλιος είναι. Τι θα την πληρώσει? Πήγε στο υπόγειο να πάρει τα εργαλεία τώρα που ήρθε. Αν το έχεις οργανώσει όλο το σχέδιο, δεν πάζει πουθένα. Ποιο σχέδιο? Δεν σε καταλαβαίνω. Αλεξάνδρα, είσαι σίγουρη γι' αυτά πλέον? Τι είναι τα εργαλεία, ποιο το ψέμα? Αλεξάνδρα, το είναι σοβαρό. Νομίζω δεν το νιώθω. Άνω μετρείς τους μυγμούς, πάω ρε κόβε. Εφτάνει πια όσο εδώ. Όλα τα πράγματα έχουν και ένα όριο. Ποριστή, τι νέεις? Πώς δεν μπορώ να εγώ το αυτοκίνητό μας? Τότε είτε πήγες και μου το κατέστραψες. Ελιχνά καρθορά εκπλήσαμε κι εγώ με τα καινούργια κατορθώματά σου. Μένα λέει, εγώ δεν. Το τράδειξες πολύ το σκηνή αυτή τη φορά για να καλύψεις την κατάσταση. Ποια κατάσταση? Δεν σε καταλαβαίνω. Νομίζεις ότι δεν έχω καταλάβει τι συμβαίνει κατά τη μύτη μου? Νομίζεις πως δεν αναγνώρισαν το γυναιτού από τις φωτοραδίες που μας έδειχνες όταν επέστρεψες? Νομίζω να αναγνώρισες. Είναι ξεχωριστή φίγουρα όσο να πεις. Δεν το ξεχνάς. Μην ελέθες να πεις. Ήξερα την αρχή τι γίνεται και το διασκέδαζα. Σ' έβρισκα χαριτωμένη να προσπαθείς να διολεγηθείς, να μας τατώνες. Και είμαι σίγουρος να βέω πως από τη μεριά σου δεν υπάρχει ίχρος ενδιαφέροντος. Άλλοι καλά. Αλλά όταν άρχισες να καταστρέφεις τα λευγόδια μας, γιατί φοβόσαι να μου πεις τι σου συμβαίνει? Δεν ήξερα πώς θα το πάρεις, τι να πω. Εκεί έγινα έξαλλος και σου έλεγα ότι η Αξινετού θα μείνει εδώ με γλατενό συνδοκιμαστική περίοδος, πιστεύοντας ότι θα σταματήσεις. Είμαστε σταματήτη αλεύχη, είναι κάπου κάπου. Άρχισες η μέρα και σου θα πέρασεις τον εαυτός. Τι να μπήκα μου. Αυτό και η μετάγη μου. Πού ξέρεις τι αδύναμια του έχω? Νομίζω ότι έτσι θα τον διώξεις εμπληγορότερα. Άλλη μου μιλούσα, θα τον είχα διώξει εμπληγορότερα. Το μισέμα έχει καταστροφή, δεν είναι λύσεις, πότε θα το μάθεις? Έχει δίκιο. Ό,τι και να πεις. Έχει δίκιο Συμβλόμη, είμαι κουτί και φοβητσιά. Δεν ήξερα αν θα με πιστέψεις. Κι αν μου έφερεψε, είδες φορές, καμένες, 30 φυλές και χαλασμένο αυτοκίνητο παρά, χωρίς εμένα. Πού σ' αγαπάω, βρέα, παλιωθώ να κάνω. Αν και κάθε τέτοιες ώρες δεν βοηθάνε για να βλέπω ότι δεν γίνει. Θέλω αγαπάς, έτσι δεν είναι? Είσαι η ζωή μου, πρέπει σαν πράγμα. Κι άλλα πήγε. Είσαι η ζωή μου. Εγώ γίνω αυτό. Τι συμβαίνει? Κλαις. Μαζίκι και Βέστη. Τι έγινε? Τι είναι του? Άκουσε. Πήλισατε. Τι άκουσε όλα? Τι έχουν τσόν κοβελίες? Μενίλαλο, τσινόμι. Τσινόμι του τύπη την υπηρτύψη. Τσιναντούι θέλω χωρίς. Είναι ακόμα χειρότερο. Αλλά δεν οφερίσα τίποτα να το συζητάμε. Τι είναι του? Φύγει. Αλήθεια. Τι καταλάβω? Αλεξάνδρα και Αμενίλαλο. Μόνο πυρηνή και έκρηση που δεν προκλήθηκε για να το καταλάβει. Συνέτον, κυρίζει πίσω θελή του, χμούσα, μουν, κορίς γυμαίκα, κορίς παιδιά. Έλα σταμάτα, κάτι θα βρεθεί βρεγιά για σανά. Ότι είναι τούτερο Αλεξάνδρα. Αυτή τη δώσαμε, νοκιουπέ, μη τα ξαναλέμε. Οκί. Φίλοι, Αλεξάνδρα, καλύτερο. Μ' αρέσει πολύ. Αρέσει πολύ τη τσαλή του. Μπορείστε. Άντα, καλή τέκλη. Και η Ρήμο Παραγιώτα. Πολύ χαλό. Αρέσει πολύ. Δεν θα μπει σε βακτιέντο, ο Κουλό, ο Βούκι, ο Κισάντα, Αλεξάνδρα, κάλαμε στην αναβροχία καλώνει παιδιά και το χαλάζει. Είμαι υποστηλιέτη, φιλή, αμπουζά, αψτικό η επικαρετσινλίδου και να ρωτήσει την ψή του. Τα ήξερα το κόσμο. Σιγμάμε σοβαρά τώρα. Ο Κυπουρός ήτανε φιλάρκος από την Αφρική που ρωτεύτηκε τη μάνα σου. Χιλιόμετρα ολόκληρα δεν είσαι αγάπη μου για να τη βρει. Αν την αγάνουμε, είμαστε μοιραίο σοή. Εντάξει, τι λυπάμαι τόσο που πέρασε ούτε στον εχθρό μου. Εντάξει και τόσο που πέρασε ο πατέρας μου να είδανε μικρό. Απλά είναι άνθρωπος ολογική για να ξέρει πια αγίη δίπλα μου. Ναι, βρε Σάβα, λέει της πρέπει να λυτά ζευγάρια να δεχνούμε κατανόηση. Όχι να ζηλεύουνε με το παράμικρο. Εσύ το λες αυτό? Ναι, βρε Σάβα. Με εγώ το λέω αυτό. Δεν είπα ότι είναι εύκολο να το παλεύω. Δεν θέλω κι εγώ να είμαι μια τρελίκια που κάνω όλοι θερίες.
Δηλαδή θες να μου πεις ότι αν ήσουν στη θέση του πατέρα μου, δεν θα ζήλευες? Όχι, νομίζω ότι δεν θα ζήλευα. Αχ, οριμάσει, πια εγώ μεγαλός. Εγώ δουλέψει με τον εαυτό μου. Και να σου πω και κάτι. Νομίζω ότι άμα αισθανόμαστε εμείς καλά μέσα μας και έχουμε αυτοπεποίθηση, δεν χρειάζεται να κάνουμε ούτε μικροπρέπειες, ούτε σκηνές, ούτε να ξεκατηνιαζόμαστε, ούτε. Βρε Σάβα, πού στέλνεις μηνύματα δηλαδή τόση ώρα βραδιάτικα στο Facebook? Αχ, ωρελίδια μου, φοβερή δουλειά έχεις κάνει με τον εαυτό σου. Μιλάμε εργατοώρα σε εισφάει. Μα τόσο ιερό, λέω, μη το σκολιάζω και μη το σκολιάζω, άντρα σου είναι, μη σκέφτεσαι βλακής. Και έδωσε το αποστίον ορκέλα και κλικ, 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 κλικ. Με στατιά, με αυτό ζωοίκος μου, σπά στον νεύρα. Δηλαδή, δεν πήγε και δουλειά το ρίμπατο. Ναι, μισέ μωρό μου. Δεν έχω βρυγόμενα. Σε ένα site με κυπουρικά στελό να μου πούνε πως θα αναπλάσουμε το κήπο στην Κηφισιά αύριο. Έχουμε μαζοξιώνα τα γόρια. Ναι, μόλις έργαυγα στην πόρτα με επέρχειες. Όχι καλέ, τι είναι από στη Φιλτιά καταρχάς? Δεν είναι εδώ. Έχει βγει πόρτα με τα κορίτσια. Μην ανησυχείς, σου λέω, δεν θα σε προδώσω, άνωσε το πιθανότερο είναι να γυρίσει μετά από μένα. Τα λέμε στο μαγαζί. Μη φοβάσαι, δεν θα πω τίποτα, σου λέω. Τα λέμε εκεί σε λίγο. Άντε. Γεια. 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 Γεια σου παπάν. Νομίζω ότι θα κατεβαίνατε στην πλάκα. Και εμείς αυτό νομίζαμε αλήμα. Μαμά! Πρόχασε να ρίξει πάνω το στον καφέ που πήρε από το φούρνο. Πώς το πάτε σε αυτό, βρε αγάπη? Μου έφυγε το καπάκι. Δεν λες πάλι καλά το δεκάικα. Να πάμε εμείς. Μούρε πάντρες γόρις, εδώ θα περιμένετε τη μαμά να αλλάξει. Δεν νομίζω να θέλει να έφυγε πάνω μαζί. Άντε όλος αχλαμάρες. Λοιπόν, πάμε εμείς. Μισό ρε τώρα παιδιά, νομίζω ότι θα άναζες και θα φεύγατε, κι εγώ έτσι νομίζω. Αλλά τους φώνα ξημερούν από το μπαλκόνι και τέρμα ο ποιοτικός χρόνος με την οικογένεια. Εσύ που πήγαινε σούπερ μάρκετ, ωραία. Μισό ρε τον αλλάξω. Και έρχαμε να πάμε μαζί. Και θα βύσουμε τα παιδιά μας στη γειτόνισσα. Καλά μωρέ Σάβα, δεν είναι και η πρώτη φορά. Τάξη ρε Λίδια. Μπορεί να θέλω να πάνε πιθενά άνθρωπο. Μπορεί να σου παρατήσουμε τα παιδιά μας στα μανάτι. Καλέ, θα συνεννοηθούμε πρώτα. Κάρι θάγαφε, έβγαμε, μέχρι να συνεννοηθούμε, να αλλάξεις να σου πω να μου πείσω, μεσημέριασε. Σάβα, τι είναι αυτά που λες? Δεν θέλεις να έρθω μαζί σου η ιδέα μου? Όχι μωρέ. Τάξη θα το πω. Θα σου το. Δεν ήθελα να σου το πω πριν, γιατί θα με έβριζες που δεν ήρθα μαζί σας. Τίποτα έχω κάνει σε ένα καφέ με το Τάκι. Ποιο Τάκι? Το γνωστό Τάκι. Τάξη μωρέ, το ξέρω. Είναι ανώριμο. Συνεχοντρόπετς. Όσοι είναι. Στις πέτσες. Πού το ξέρεις? Το είδω στο Facebook. Είσαι συμφιλή με το Τάκι στο Facebook. Όσοι να είσαι εσύ και άφησες το τόμπλετ τα νύχτα. Λεδιά μου κοιτάζεις στο Facebook μου. Αλήθεια ρες? Από τώρα θέλεις να βγεις κάπου πάνω? Γιατί μου λες ψέματα που έχεις σκόπο να πας? Τάξη μωρέ, το ξέρω. Ποιο Τάκι? Το ξέρω. No, ποιο Τάκι? Το ξέρω. Τέτοια εστέμουρα, κάποια νεφέλφα για να μάθω και σάγορες, πάνωνας χινέβερ αντιμπιωτάκας, έικερας, ραπαλφρέντια ανημανιάκα, από τώρα είναι που θα πάρω. Όχι, τάξη, τάξη, τάξη. Θέλει να τον βοηθήσω με τον τόρο που θα πάρει στη μάνα σου για την επέτειό τους. Τάξη, ευχαριστήθηκες τώρα? Α, το γλυκούλι μου. Ναι, την οποία όμως ξέχασε αν θυμάσαι καλά, έτσι. Άνθρωπος είναι κι αυτός. Είδαμε και σαν να κουτιθυμάς. Και δεν μου παίρνεις τίποτα. Δεν σου φάραγω λουλούδια, θα με τρελάνεις. Όχι, δεν μου φαρές λουλούδια, λουλούδι μου έφερες. Τάξη, η συμβολικό είναι το τριαντάφυλλο. Ναι, συμβολή στην κουνιά σου. Δηλαδή, άμα σου έπαιρνα 10, τι διαφορά θα είχε? Μονόρυθμο τριαντάφυλλο προσφέρει ο κόσμος. Σοβαρόνθρωπο, φρίκο πατέρας μου να συμβουλεύει για το τόρο που θα κάνει στη μάνα μου στην επέτειό τους. Ναι, δεν θέλει να τον βοηθήσω για να το διαλέξει. Αλλά τι για να το πληρώσει? Μου σώθηκε. Για να το κουβαλήσει. Θα το δεν της πήρε. Ξέρω εγώ μωρελίδια. Πάντως μας πήρε όλους τους τηλέφωνα να το βοηθήσουμε. Πού φαίνεται της αγόραση? Δεν ξέρω ρε παιδί μου. Και τις 2 φορές που μιλήσαμε στο τηλέφωνο ήταν αγιαστικός. Δεν πρόλαβα να ρωτήσω. Μα θα σκάσω, μπορώ τι είναι. Εγώ να δεις πού θα το κουβαλήσω λοιπόν.
να πάω τώρα στο μαζί. Ναι, δεν πήγαινε. Μην πεις τίποτα στη μάνα σου. Να, σε μέρα, Σάβα. Γεια σας, μία αγάπη, μία αγάπη, μία αγάπη, μία αγάπη, μία αγάπη. Κοιμάμαι ρε μαμά. Μαμούνια, μαμούνια. Εγώ τρίμω τη λέκανή σου, γιατί δεν μπορείς να το πλησχυρώ στο σηκώ να κουβέεις στο τηλέφωνο. Έλα λιδιά μου, δεν σου το ζήτησε κανείς. Καλημέρα μάμα, τι πάθατε. Ειλικρινά σου μιλάω αγάπη μου, θα σταματήσω να ασχολούμαι με όλους και με όλα. Έγινε κάτι, τίποτα δεν έγινε αγάπη μου. Απλά εγώ ο βλάκας αγχώνομαι για όλους, ενώ εμένα με έχουν όλοι γραμμένοι. Δεν ισχύει αυτό μαμά μου. Άμα έβλεπες την ξάπλα που ρίχνει η αδερφή σου, άση ώρα έχω τρίβοντι τουαλέτετς, θα καταλάβαινες. Βάρε μάμα, τι σου έχω κάνει πρωί-πρωί. Είχω φτιόμορε που θα να σε ξεβρωμίσω. Βρε μάμα, τι ξέρεις την Μπέλα, πώς είναι με τον πρωινό τον ύπνο. Βρε, ξέρω τον ένα, ξέρω τον άλλο, σε δύο σου ξεχάς τον εαυτό. Σταμάτα, βρε μάμα, μου ηρεμήσε. Άντε, δεν είχα σκοπό να στο πω, γιατί ποτέ θα το είναι μεγάλο μυστικό, αλλά μια και είσαι χάλια, θα στο πω. Τι, καλιάς, τους προλόγους. Ο μπαμπάς σου ετοιμάζει μια μεγάλη εκπλήξη. Εμένα, γιατί, για την επετειό σας, που την ξέχασε, αχού, πάλι, ρομαντικό δείπνο με κοκορέτσια και τεπταλιές. Όχι, είσαι μάμα καμία σχέση. Δώρο σου έχει πάρει. Δώρο, τι δώρο. Τι ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι είναι τόσο μεγάλο που φώναξε το Μιχάρη το Διονύσιο και το Σάβα για να το κουβαλήσουν. Βράχο μου πήρε. Μάμα κι εγώ εμένα σκάσω, δεν έχω καταλάβει. Μήπως είναι τίποτα που θέλει στην αρμολόγηση, γι' αυτό τους χρειάστηκε. Τώρα που το λύσει αυτό, είναι πιο πιθανό από το να είναι τόσο πολύ βάρη. Α, γι' αυτό με ρώα τα γιάντα, έρθω για δουλειά στην Πέλακη. Πόση ώρα θα χρειαστώ. Ναι, αλλά εσύ να κάνεις την έκπληκτη, όταν το δεις. Γιατί και μένω Σάβασα, πώς που να μου το πέταξε. Μην ανησυχείς αγάπη μου. Έλα, έτσι, έτσι, νίναρος. Έτσι, έτσι, έτσι. Κάνω διάλεμα, δεν κάνουμε. Έτσι, καφεδάκι. Πάω, όχι, λίγο νεράκι. Έλα μωρέ Μιχαλάκη, δεν είναι η ώρα να πάμε για στα σπίτια μας. Είσαι, εγώ γραμμάω στο ποτί κάτω. Έτσι, ξαναπεί στο χασάπικο, ποτί ξέρω κι εγώ τι έγινε να γίνει. Θα νομίζει ο κόσμος να δημάσουμε στριβώματα. Καλά κατάλαβα, θα πιάσουμε κουμπέτουλα. Παιδί, αυτό είναι βάρη. Έτσι, κάτω, πράγματα. Πάμε να μου διαδώρεις τη μάρνη σπιτάγι μου, πάσεις, εγώ, όσο το πληκτήρο πιάτο είναι το κατάλληλο δώρο για η παιδιά μου. Άμα θες να είναι τελευταίο σου. Τι λέει το δώρο. Παιδί, τίποτα μωρέ βλακείας. Υπάρχει καλύτερο δώρο από αυτό της ξεγούρασης. Έτσι θα χρυσώσεις το μανάγια. Έλατε. Έλατε. Σπρώφτε. Τώρα αρχίζουν τα δισκούλα. Γιατί ρε Μιχαλάκη, ένα σκληρή καρέκλα. Έχεις ιδέες ποντασπλητήρο πιάτο. Όχι. Είχαμε φωνάξει τεχνικό. Και εμείς, αλλά μετά την πλημμύρα. Γεια σου, βαρευτύτεροι παιδιά. Φέρετε εδώ. Που θέλετε για τεχνικό, για να κορίσετε 2 γεδάρων άχερα, πού θα το βάλουμε. Έχεις το ακραίον του λάχο και παροχή. Ναι, αλλά χρειαζόμαστε και παροχή και αποχέταυση. Αποχέτα. Δεν ξέρω τι είμαι μόνο στο μπάνιο. Λυντήριο, πιάτα στο μπάνιο, δεν το βρίσκω για πολύ κομψό. Ναι, η κομψόντα σε μάρε. Μα είναι δυνατό να φράγουμε τα πιάτα που τρώμε στο μέρος. Χολένο, θα πάθουμε. Λοιπόν, εγκατάσταση υπάρχει. Τώρα βέβαια δεν ξέρω αν λειτουργεί. Του μάρε, μπα. Με 3 τευρώμα στο μεταφέρανε. Και μας το βάζανε κιόλας. Τι τσιγκούνια σε έπιασε. Δεν τσιγκούνια παιδί μου, να πληρώνεις γι' αυτά. Μπορείς να κάνεις μοναγό σου, αλλά νοικοκύρωσύνη. Τώρα πατέχνεις το φαταρικό σου και να ανοίξεις το σπιτικό σου, θα με δημηδείς. Εσείς έκανα 2 μάρες από 1 εσέ. Κάπου εκεί που το ξέρεις. Το είχα υπολογίσει τότε που κάνατε το δίθεν πάρτι από νησίς. Καλά ρωσέ βρίσκω, vegan boy. Εγώ έζηνα τις μέρες αφυλακισμένος. Εσύ και ο Ιαλή, που περιμέναν να σε ξεπορδοδούνε. Βρήκα τους οδηγίες. Τι να τις χάνουμε στις οδηγίες, παιδάκι μου. Πήρα, απλό, δε διάξουμε. Μέχρι άξε. Το πρώτο δώρο που μου είχε κάνει ήταν στον πρώτο μήνα που βγαίναμε. Μια χρυσή καρφίτσα παγώνει με ζυρκών.
Ναι. Κάπου την έχει πάρει το μάτι μου. Τι να είσαι πιάς ποτέ? Άμπα. Όχι. Αυτό δεν το νομίζω. Δεν ξέρεις τη βαριά που είναι? Ασήκωτη, μου είχε χαλάζει όλες. Που τις μοχερσακέτες αυτή. Φορούσες μοχερσακέτες. Ήτανε πολύ μόδα τότε, παιδί μου. Το δεύτερο δώρο ήτανε του Αγίου Χαραλάμπους, του γιορτή μου, μια χειροπέδα. Βλάχιστον τη γλιτώσανε κάποιες μοχερσακέτες. Το επόμενο δώρο ήτανε όταν μάθαμε ότι περιμένουμε σένα. Να σου πω, μαμά μου, είσαστε 40 χρόνια παντρεμένοι και έχετε 5 παιδιά πόσο αναδρομή να αντέξω. Μια γαλάζια κουβερτούλα και μια μπάλα. Είσαι λαγόρι, τάχτε το, βρε, αστροφτοκοπάει. Το σύντημα είναι να δουλεύει κιόλας στραβά. Είτε μου δουλεύει, παιδάκι μου, καινούριο, είναι τσίτσι μπρίτσιλο. Λέτε να το βάλουμε μία δοκιμαστικά? Όχι. Χαρούρα, θέλω να τα κενιάσει. Πού να ένα τόσο άδρος με το απορρυπατικό, λες από γυμήθεια στο σούπερ μάρκετ. Σε περίπτωση που δίνει με εδώ, όταν το δοκιμάσετε, να το βάλετε στο 3 που είναι το έκο. Και βέβαια, θα σε δω. Θέλω να είμαστε μοναχοί μας με την Χαρούρ, θα της κάνω την έκπληξη. Ζέφερα. Ποιες? Σκόνης εσύ να πάρεις. Κύριε, τα μπλετές είναι καλύτερες. Ωραία, κράτα, αρέστα, γυμίνει στο μαγάλι. Βασικά, κάναν 3 ευρώ παραπάνω και επειδή έχω τη μέση μου λέω να πάω σπίτι, να δω και την όλα που φεβίζει λίγες μέρες το παιδί. Κατάλαβα. Υπερορίες πάλι σήμερα. Πήγαινε του που θέλετε. Όχι. Θα πάρω τη Χαρούλα. Όσο για τελευταία, όχι. Θα τα βρουν. Άντε μωρέ, τελείω, ναι. Καλιστούμε, παιδιά. Να μας πάρεις να μαθεί το σπίγε. Άντε μωρέ, τελείω. Να μας πάρεις να μαθεί το σπίγε. Εσύ με έρχεται νεθέα μέρα, έχεις υπηρεσία. Ναι, βασικά μεγώσανε. Καλή επιτυχία με την έκπληξη. Άλλα, μαγκελάκι μου. Τι κάνεις? Χαρούλα μου? Να, εδώ αγόρι μου, στην πέλα δουλειάς. Αργείς δηλαδή. Όχι καθόλου. Γιατί ο καπλούς είχε κόψερε στιγμό το σορουλόμπε. Κι παραθούν μια φορά να ρίξεις το σπίτι. Αυτό σπίτι με παρνείς. Δεν αρέσει. Εγώ σιγά σιγά. Βεβαίως αγόρι μου είναι αυτό. Ναι. Παγγελί. Έλα Χαρούλα μου. Σ' αγαπώ. Κι εγώ Χαρδίλα μου. Σ' αγαπώ. Ιούρε μαμά. Γιατί βρε. Κακό είναι που αγαπάω ακόμη του πατέρα σας. Δεν θα την είναι κακό να συγκρατήσω και λίγο τόσους ενθουσιασμός για να